Σοκ στο Πανελλήνιο, κυρίες και κύριοι, και κοινωνική κατακραυγή έχει προκαλέσει εμψυχρό δολοφονία του 34χρονου Παύλου Φίσα τα μεσάνυχτα στο Κερατσίνι. Ο 45χρονος δράστης ομολόγησε την πράξη του, είπε ότι είναι μέλος της Χρυσής Αυγής και παραδέχθηκε πως τον πήραν τηλέφωνο για να πάει στο φωνικό ραντεβού. Η αστυνομία πραγματοποίησε εφόδου σε γραφεία της Χρυσής Αυγής, η οποία αρνείται οποιαδήποτε ανάμειξη. Η Χρυσή Αυγή βρίσκεται στο στόχαστρο όλων των κομμάτων του Κοινοβουλίου, την ίδια ώρα πάντως που βρίσκεται σε εξέλιξη και μια πολύ σκληρή κόντρα ανάμεσα στη Νέα Δημοκρατία και τον ΣΥΡΙΖΑ. Αυτή την ώρα βρίσκονται σε εξέλιξη πορείες διαμαρτυρίας σε όλη τη χώρα. Πάμε πρώτα να συνδεθούμε με το Κερατσίνι. Εκεί βρίσκεται ο Αχιλλέας Τόπας και τον αστυνομικό μας συντάκτη, τον Δημήτρη Καραστεφανή. Αχιλλέα, όμως, να ξεκινήσουμε από εσένα, γιατί παρακολουθούμε ζωντανή την εικόνα. Έχουμε εδώ και αρκετή ώρα επεισόδια σε μια συγκέντρωση διαμαρτυρίας, η οποία συγκέντρωσε χιλιάδες κόσμου. Ναι, πράγματι, πάρα πολλοί κόσμοι συμμετείχε σε αυτή τη συγκέντρωση και την πορεία διαμαρτυρίας, την οποία σημειώθηκαν και εκτεταμένα επεισόδια. Ευτυχώς, τα τελευταία λεπτά η ένταση έχει αποκλιμακωθεί σε μεγάλο βαθμό. Δεν ξέρω αν λαμβάνετε την εικόνα που σας στέλνουμε αυτή τη στιγμή. Τη λαμβάνουμε, παρακολουθούμε ζωντανά την εικόνα από το σημείο, Αχιλλέα. Βρισκόμαστε στη λεωφόρο Γρηγορίου Λαμπράκη, έναν από τους κεντρικότερους δρόμους του Κερατσινίου. Εδώ σημειώθηκαν εκτεταμένα επεισόδια λίγο νωρίτερα. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πολλοί άνδρες πυροσβεστικής αλλά και της αστυνομίας, οι οποίοι προσπαθούν να απομακρύνουν κάδους σκουπιδιών. Αχιλλέα, σε διακόπτω μόνο για να πω ότι εμείς τώρα παρακολουθούμε τις εικόνες όλων όσα προηγήθηκαν νωρίτερα, αυτά που μας περιγράφεις. Ναι, Θεία, αφού λοιπόν βλέπετε εικόνες με τα επεισόδια νωρίτερα, τα επεισόδια ξεκίνησαν λίγο μετά τις 7, να σας πω, όταν οι πορείες εκείνη την ώρα περνάγανε μπροστά από το αστυνομικό τμήμα του Κερατσινίου. Υπήρχαν ορισμένοι διαδηλωτές οι οποίοι άρχισαν να πετούν αντικείμενα, προσπαθώντας να προξενήσουν υλικές ζημιές στο κτίριο, στο τμήμα που στεγάζεται στο κτίριο το αστυνομικό στο Κερατσίνι. Εκεί μπροστά υπήρχε ισχυρή δύναμη των ανδρών των ΜΑΤ, οι οποίοι έκαναν χρήση χημικών και προσπάθησαν να διαλύσουν το πλήθος και εκείνους οι οποίοι προσπαθούσαν να προξενήσουν φθορές στο αστυνομικό τμήμα. Ακολούθησαν μετά εκτεταμένα επεισόδια και όχι μόνο στη Γρηγορίου Λαμπράκη, αλλά και σε άλλους κεντρικούς δρόμους του Κερατσινίου, όπως στην οδό Παναγίου Σαλδάριου, που σημειώθηκαν σοβαρές υλικές ζημίες σε καταστήματα εμπορικά και σε τράπεζες, όπως επίσης και στην οδό Σαλαμίνος. Το αποτέλεσμα όλων αυτών των επεισοδίων ήταν η πορεία σε μεγάλο βαθμό να κατακαιρματιστεί, να σπάσει σε διάφορα κομμάτια. Υπάρχει πολλοί κόσμος εδώ, καθώς υπάρχουν πάρα πολλά σπίτια που έχουν βγει στον δρόμο και προσπαθούν να δουν τι έγινε, τι συνέβη δηλαδή όλο το προηγούμενο διάστημα. Ενώ μέχρι πριν από λίγο το ελικόπτερο της αστυνομίας πέταγε πάνω από την περιοχή, προσπαθώντας ενδεχομένως να εντοπίσει ορισμένους από εκείνους οι οποίοι ξεκίνησαν και συνέχισαν τα επεισόδια. Να επαναλάβω όμως ότι εδώ και μερικά λεπτά η κατάσταση και η ένταση φαίνεται να αποκλιμακώνεται. Βέβαια, στην περιοχή παραμένουν πολύ ισχυρές δυνάμεις τόσο της αστυνομίας όσο και της πυροσβεστικής. Αχιλλέα, φτάνουν πληροφορίες στον Sky ότι αυτή την ώρα έχουμε σε εξέλιξη επεισόδια και στο κέντρο του Κερατσινίου. Το γνωρίζεις αυτό, είσαι σε θέση να το ξέρεις εκεί που βρίσκεσαι? Ήξερα πριν από λίγο ότι επεισόδια σημειώνονταν γύρω από την λεωφόρο Σαλαμίνος, που είναι ένας από τους κεντρικότερους δρόμους που διασχίζει το Κερατσίνι. Δεν την ξέρω και εγώ πάρα πολύ καλά στην περιοχή. Ωστόσο, υπήρχε ένταση και εκεί, λογικά για το ίδιο σημείο θα μιλάμε. Μέχρι και πριν από λίγα λεπτά η πληροφόρηση που είχα ήταν ότι υπήρχε ένταση και εκεί. Εκεί, επί της οδού Σαλαμίνος, είδα αρκετά από καταστήματα τραπεζών στα οποία είχαν προκληθεί σοβαρές ζημιές, όπως επίσης και σε εμπορικά καταστήματα, σε αντιπροσωπείες αυτοκινήτων και γενικότερα σε αρκετά κτίρια. Μάλιστα. Δημήτρη Καραστεφανή, εκεί στο Κερατσίνι πήγε νωρίτερα ο πρόεδρος των Ανεξαρτήτων Ελλήνων, ο κύριος Πάνος Καμένος, ο οποίος δέχθηκε επίθεση, μεταφέρθηκε μάλλον για προληπτικούς λόγους στο ναυτικό νοσοκομείο. Τι συνέβη εκεί? Λοιπόν, να σας πω ότι ο κύριος Καμένος λίγο πριν τις 7, και βλέπουμε και τις εικόνες, πήγε στην Αμφιάλη. Βλέπουμε μάλιστα πώς προσπαθεί να διαφύγει εδώ
ο κύριος Καμένος από τους μενόμενους εναντίον του διαδηλωτές. Μάλιστα, αν με επιτρέπει, Σία, πήγε πεζός ο πρόεδρος των Ανεξάρτητων Ελλήνων. Έφτασε στο σημείο, συνοδευόμενος από δύο φρουρούς του, δέχθηκε επίθεση πισόπλατη. Πολλοί ήταν αυτοί που έσπευσαν να τον προπυλακίσουν. Ο κύριος Καμένος κατάφερε να φύγει από τα χέρια με τη βοήθεια των αστυνομικών, από τα χέρια των διαδηλωτών. Φαίνεται ότι τραυματίστηκε, μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο, στο ναυτικό νοσοκομείο, που του παρασχέθηκαν οι πρώτες βοήθειες και στην συνέχεια έφυγε με αυτοκίνητο και, συγγνώμη, με μοτοσικλέτα με κάποιον από τους αστυνομικούς φρουρούς του. Όλα έγιναν μπροστά στα έκπληκτα μάτια των πολιτών. Σας λέω και πάλι, κρατώντας λουλούδια, συνομιλούσε με τους πολίτες. Και εδώ βλέπουμε το δεύτερο αυτοκίνητο της συνοδείας και εδώ την διαφυγή του κυρίου Καμένου από το σημείο. Να σας πω τώρα για τα επεισόδια, αν μου επιτρέπεις. Έχουμε τουλάχιστον 8 προσαγωγές από το Κερατσίνι. Ναι. Υπάρχουν πολύ μικρές ομάδες οι οποίες προσπαθούσαν να φτάσουν νωρίτερα προς τα γραφεία της Χρυσής Αυγής και υπήρχαν δημιουργίες των ΜΑΤ που τους είχαν αποκόψει τον δρόμο προκειμένου να μην φτάσουν σε αυτά σημεία και αυτήν την ώρα, όπως είπατε και νωρίτερα με τον Αχιλλέα τον Τόπα, γίνονται οδομαχίες κοντά στην πλατεία Κερατσινίου, κοντά στο Δημαρχείο. Υπάρχουν μαρτυρίες όπου είναι μερικά τα άτομα, είναι μερίδα των ατόμων που συμμετείχαν σε εκείνα τα επεισόδια και κατεβαίνοντας για να διαφύγουν, έστω να το πούμε έτσι, προξενούσαν ζημιές είτε σε αυτοκίνητα έχει είτε σε. Έχει μεταφερθεί λοιπόν η ένταση εκεί κοντά πέριξ του Δημαρχείου. Σας λέω και πάλι, είναι μικρές ομάδες, είναι μάλιστα πολύ μικρές ομάδες, 10-20 άτομα που προσπαθούν να δημιουργήσουν αυτήν την ένταση. Οι αστυνομικοί που βρίσκονται στο σημείο ξεπερνούν ακόμα και τους 2.000. Μιλάμε για δρακόντια μέτρα στο σημείο. Αν αναλογιστεί κανείς ότι. Το βλέπουμε κιόλας, στα πλάνα μας, είναι ζωντανή εικόνα, παρακολουθούμε. Ακριβώς. Στην περιοχή της Αμφιάλης ήταν τουλάχιστον 15.000 κόσμου. Ήταν μέλη του ΚΚΕ περίπου 3.500 και όλοι οι άλλοι ήταν όσοι είχαν πάει να διαμαρτυρηθούν στο σημείο που δολοφονήθηκε ο 34χρονος Παύλος Φίσας. Επίσης, να σας πω ότι έχουν σπάσει ένα χειροδανιστήριο επί της οδού Τσαλδάρη και επί της λεωφόρου Σαλαμίνος. Έχουν σπάσει τράπεζες, έχουν υποστεί ζημιές και αυτοκίνητα και περιουσίες πολιτών, καταστήματα από τους νεαρούς που πετούσαν αντικείμενα κατά των αστυνομικών, βόμβες Μολότοφ, και οι αστυνομικοί, όπως καταλαβαίνετε, προκειμένου να αποθήσουν τους νεαρούς, έκαναν εκτεταμένη χρήση χημικών αλλά και χειροβομβίδων κρότου λάμψης. Όλα αυτά δυστυχώς σε μία διαδήλωση, σε μία πορεία που συγκέντρωσε χιλιάδες κόσμου, να το ξαναπούμε αυτό, με στόχο τη διαμαρτυρία του τραγικού περιστατικού της δολοφονίας, της στιγερής δολοφονίας του 34χρονου Παύλου Φίσα χθες τα μεσάνυχτα. Πάντως, ναι, επεισόδια δεν είχαμε μόνο στην Αθήνα και έχουμε και στην Πάτρα που νομίζω θα τα πούμε. Πάμε σε λίγο. Πάμε αμέσως στην Πάτρα λοιπόν. Έχουμε και στην Ξάνθη και στη Λάρισα και τα Χανιά. Έχουμε πολλές διαδηλώσεις σε εξέλιξη. 18 σε εξέλιξη. Σε πολλές μεγάλες πόλεις της χώρας. Πάμε λοιπόν στον Χρήστο Στρατουλάκο, με τον οποίο έχουμε συνδεθεί και όλα στην Αχαϊκή πρωτεύουσα. Χρήστο. Καλησπέρα από την Πάτρα, Σία, κυρίες και κύριοι. Έχουμε σε εξέλιξη μέχρι και αυτήν την ώρα, περίπου μία ώρα, έχουμε εκτεταμένα επεισόδια στο κέντρο της Πάτρας. Όλα ξεκίνησαν λίγο μετά τις 8, όταν η διαδήλωση, η οποία ήταν σε εξέλιξη, αρκετά άτομα από αυτήν θέλησαν να πλησιάσουν προς τα γραφεία της Χρυσής Αυγής στην οδό Γούναρη. Δύο γωνίες πιο μακριά υπήρχαν άνδρες των ΜΑΤ, οι οποίοι εμπόδισαν τα άτομα αυτά να πλησιάσουν προς τα γραφεία της Χρυσής Αυγής. Υπήρξε πετροπόλεμος, ρήψεις δεκάδων Μολότοφ. Θυμήθηκαν εποχές πολύ των γεγονότων με την εποχή Γρηγορόπουλου εδώ στην Πάτρα. Τόσες πολλές Μολότοφ. Η απάντηση υπήρξε άμεση από την πλευρά των αστυνομικών δυνάμεων με εκτεταμένη χρήση χημικών και κρότου λάμψης, προκειμένου να διαλύσουν τους διαδηλωτές, οι οποίοι στην πορεία τους από την οδό Γούναρη μέχρι και την πλατεία Γεωργίου και ενδεχομένως μέχρι το πρώην παράρτημα του Πανεπιστημίου της Πάτρας ανάβαν φωτιές σε κάδους, πετούσαν συνεχώς πέτρες προς την πλευρά των αστυνομικών, εκσφενδόνιζαν Μολότοφ, προκάλεσαν ζημιές σε τραπεζικά υποκαταστήματα, όπως επίσης και σε δύο καταστήματα πολυεθνικών εταιριών, ενώ πέταξαν και βόμβες Μολότοφ ακόμα και μέσα στο Δημαρχείο της Πάτρας, χωρίς βέβαια να αποκριθούν σοβαρές ζημιές. Χρήστο, σε λίγο θα λάβουμε και τα πλάνα από τις εικόνες από την Πάτρα, οπότε θα ξανασυνδεθούμε μαζί σου. Όπως κυρίες και κύριοι, θα συνδεθούμε και με άλλα σημεία της Ελλάδας, όπου έχουμε σε εξέλιξη διαδηλώσεις αλλά και επεισόδια, να παρακολουθήσουμε στο σημείο αυτό τι συνέβη χθες τα μεσάνυχτα. Τι λένε συγγενείς του αδικοχαμένου Παύλου Φίσα και αυτόπτες μάρτυρες, φίλοι του που βρίσκονταν στο σημείο
την ώρα της δολοφονίας και πώς, σε ποιες συνθήκες ακριβώς έπεσε ο άτυχος 34χρονος νεκρός από τις μαχαιριές του 45χρονου που, όπως ο ίδιος είπε στην αστυνομία, είναι μέλος Χρυσής Αυγής. Οι κοιλίδες αίματος, τα λουλούδια και τα σημειώματα στην οδό Παναγή Τσαλδάρη στο Κερατσίνι μαρτυρούν το χρονικό μιας στιγμής ανθρωποκτονίας. Λίγα λεπτά πριν τα μεσάνυχτα της Τρίτης, ο Παύλος Φίσας, 34 ετών, άφησε την τελευταία του πνοή μετά από δύο μαχαιριές που δέχτηκε στο στήθος. Σύμφωνα με τις μαρτυρίες, όλα ξεκίνησαν από την καφετέρια όπου ο Παύλος Φίσας μαζί με τους φίλους του παρακολουθούσε τον αγώνα. Στο μαγαζί που καθίσαμε, για να μην σας το πολυλογώ, από πίσω μας καθόντουσαν δύο μέλη της Χρυσής Αυγής. Υπήρχε μια ένταση μεταξύ του φίλου μου και αυτών, αλλά ούτε νεκτική, ούτε τσακωθήκανε. Του τύπου κοιταζόμαστε στα μάτια και δεν γουστάρουμε ο ένας τον άλλον. Κάποιος κάτι μίλησε για τους Χρυσαυγίτες μέσα, δεν ξέρω ποιος. Μέσα στην καφετέρια, ναι. Κάποιος το άκουσε, πήρε τηλέφωνο, ήρθαν καμιά τριανταριά άτομα, του τη στήσανε εδώ. Ή μάλλον τη σύσταση στα παιδιά, ο γιος μου είπε φυγέτε στις παιδιά. Εγώ δύο είδα μέσα σε ένα στενό, αλλά μετά παρουσιαστήκανε πολλοί. Είδατε άτομα που κρατούσαν ρόπαλα. Δύο. Ο φερόμενος ως δράστης, ωστόσο, δεν ανήκε στην ομάδα αγνώστων που σύμφωνα με τους αυτόπτες είχαν στήσει καρτέρι στον Παύλο, την κοπέλα του και τους τρεις φίλους τους. Εμφανίστηκε με το αυτοκίνητό του λίγα λεπτά αργότερα. Κάποια στιγμή κατά τη διάρκεια της συμπλοκής εμφανίζεται ένα αυτοκίνητο το οποίο κατεβαίνει αντικανονικά την Παναγή Σαλδάρη. Παρκάρει το αυτοκίνητο στη μέση του δρόμου και ο 45χρονος δράστης αμέσως κατευθύνεται προς το θύμα, μαχαιρώνοντας το στο στήθος. Σταμάτησε στο φανάρι και τον ερώτησε: είναι αυτή η οδός που ψάχνω? Του απάντησε ο αποφανών: ναι φίλε, αυτή είναι η οδός. Το παιδί το βλέπαμε εδώ πέρα ότι αιμορραγούσε, μια κοπέλα τον κρατούσε αγκαλιά, πολλοί κόσμος είχε μαζευτεί, προσπαθούσαν να σταματήσουν ταξί να το βάλουν μέσα, δεν σταμάταγε κανένας. Κατά τη διάρκεια της επίθεσης περιπολούσαν στο σημείο 4 άτομα της ομάδας Δίας. Η κοπέλα του γιού μου τους έλεγε χωρίστε τους, δεν βλέπετε τι γίνεται, και λένε είναι πολύ, πώς θα τα βάλουμε μαζί τους. Την ώρα όμως που οι αστυνομικές ενισχύσεις έφτασαν στην περιοχή ήταν ήδη αργά. Το θύμα είχε μαχαιρωθεί. Η σύλληψη του δράστη έγινε από γυναίκα αστυνομικό. Αφού το μαχαιρώσανε, κατέβηκε η κοπέλα από το μηχανάκι και το βάλει χειροπίστου, βάλει τον πιστόλι και του λέει όχι και μαχαίρια. Στο χώρο της συμπλοκής και σε κοντινή απόσταση από το αυτοκίνητο του δράστη βρέθηκε και κατασχέθηκε ένα μαχαίρι στιλέτο με ίχνη αίματος. Ο δράστης, 45 ετών και πατέρας δύο παιδιών που εργαζόταν στο παρελθόν ως υπάλληλος στην Ιχθυόσκαλα Κερατσινίου, ομολόγησε τελικά τις πρώτες πρωινές ώρες. Επισκεπτόμουν τα γραφεία της Χρυσής Αυγής 5 έως 10 φορές το μήνα. Δεν ήμουν όμως μέλος της. Όταν βγήκα από την καφετέρια και πήγα προς το αυτοκίνητό μου, με περικύκλωσαν πολλά άτομα και έβγαλα το μαχαίρι για να αμυνθώ. Ουδέμια σχέση έχει η Χρυσή Αυγή με το γεγονός αυτό ασφαλώς. Αυτό το ξέρουν οι πάντες. Το ξέρει η αστυνομία, το ξέρουν οι δημοσιογράφοι, το ξέρουν οι πάντες. Τις μαρτυρίες των αυτοπτών ενισχύουν και οι μαρτυρίες των γιατρών που κάνουν λόγο για επαγγελματικό χτύπημα. Ο γιατρός μου είπε είναι επαγγελματικό χτύπημα. Μάλιστα οι συνάδελφοι αναφέρουν το δεύτερο ειδικά έτσι, χτύπημα. Έδειξε ότι ο όποιος δράστης έκανε προσπάθεια να στρίψει κιόλας το μαχαίρι. Ο Παύλος Φίσας, 34 ετών, γνωστός και ως Κύλα Πι, είχε ξεχωρίσει στη μουσική σκηνή της ραπ, έχοντας κερδίσει την αναγνώριση και το σεβασμό των συναδέλφων του. Ενώ στο παρελθόν είχε δουλέψει και στην αυπηγοεπισκευαστική ζώνη Περάματος. Για σένα και πάμε, είμαστε εδώ, η παλιά σου παρέα το τραγούδα μου για αποθλίψη. Δεν σε λυπάμαι, καλέ μου φίλε το γράψα για να σε θυμάμαι. Λοιπόν, ο Δημήτρης Καραστεφανής παραμένει μαζί μας. Να καλησπαιρίσω και την Ιωάννα Μάνδρου. Η Ιωάννα, πριν από λίγο οδηγήθηκε στον εισαγγελέα Πειραιά ο 45χρονος δράστης της δολοφονίας. Τι πληροφορίες έχεις, τι βγήκε από την προανάκριση? Σία, είναι σημαντικό να πούμε ότι από την προανάκριση που προς το παρόν κατέδειξε έναν μόνον εμπλεκόμενο σε αυτή τη στιγερή δολοφονία, τον 45χρονο που ομολόγησε, σημαντικό κατά τις εισαγγελικές αρχές που υποπτεύουν είναι το γεγονός ότι από την απολογία την προανακριτική του ίδιου αλλά και από τις άλλες καταθέσεις, ως μοναδικό κίνητρο έχουν αποκλειστεί τα άλλα κίνητρα για αυτή την δολοφονία, κατά τον ίδιο φέρεται το γεγονός ότι το θύμα μιλούσε με απαξιωτικό και υβριστικό τρόπο για τη Χρυσή Αυγή. Δηλαδή το κίνητρο κατά τη δικογραφία όπως έχει σχηματιστεί είναι πολιτικό, είναι αυτό, δηλαδή η συμπλοκή ανάμεσα στους δύο, η πρόκληση
οφειλόταν στο γεγονός ότι το θύμα εκφραζόταν με υβριστικό τρόπο για τη Χρυσή Αυγή. Αυτό έχει σημασία κατά τις αγγελικές και τις αστυνομικές αρχές, ναι, γιατί αποκλείονται άλλα κίνητρα, για παράδειγμα να είχαν προηγούμενα οι δύο άνδρες ή να είχαν άλλες διαφορές. Κάτι τέτοιο έχει εντελώς αποκλειστεί, δίδοντας προφανώς πρόσθετη πολιτική διάσταση σε αυτή την υπόθεση. Βεβαίως πρέπει να πούμε εσία ότι από την προανάκριση δεν προέκυψε ότι ο δράστης είναι μέλος της Χρυσής Αυγής, δεν διαθέτει κάρτα του κόμματος, ήταν προσκύμενος, θα λέγαμε, στη Χρυσή Αυγή, ενεργός πολίτης δραστηριοποιούμενος σε αυτό το χώρο, χωρίς να έχει όμως κομματική ένταξη. Μάλιστα, Δημήτρη, στο μεταξύ είχαμε και άλλες συλλήψεις. Συνελήφθη και η σύζυγος του 45χρονου. Συνελήφθησαν τρία ακόμη άτομα, δύο γυναίκες και ένας άνδρας. Είναι η σύζυγος, η ξαδέλφη, αλλά και ένας άνθρωπος ο οποίος φαίνεται ότι είναι ο υπεύθυνος της τοπικής οργάνωσης Πειραιά. Τι ακριβώς έγινε? Λοιπόν, όταν έφτασαν οι αστυνομικοί στο σπίτι του 45χρονου στην Οίκαια, ρώτησαν τη γυναίκα του αν ο άνδρας αυτός έχει κάποια αντικείμενα που να προδίδει το πολιτικό του... που πρόσκειται πολιτικά. Ναι. Η γυναίκα είπε ότι δεν είχε τίποτα. Είχε δεχθεί ένα τηλεφώνημα από τον σύζυγό της, όπως είπε μετά στους αστυνομικούς, να κρύψει κάποια αντικείμενα. Έκρυψε ένα πτυσσόμενο γκλοπ, καθώς και κάποια... πώς θα τα πω, flyer, κάποια αντίτυπα, κάποια έντυπα, μάλλον έντυπα της Χρυσής Αυγής. Εκεί βρέθηκε και ένας ηλεκτρικός εκενωτής και γι' αυτό συνελήφθησαν οι δύο γυναίκες, γιατί τα πήγε στην ξαδέρφη της να τα κρύψει. Αυτές ήταν οι δύο κατηγορούμενες για ψευδορκία κυρίως, ενώ ο τέταρτος που συνελήφθη ως υπεύθυνος της τοπικής οργάνωσης του Πειραιά βρέθηκε μετά από έρευνα που είχαμε όλη την ημέρα σε τοπικές οργανώσεις της Χρυσής Αυγής, ένα πτυσσόμενο γκλοπ. Να σας πω επίσης ότι αυτή την ώρα γίνονται έρευνες σε άλλα δύο σπίτια ατόμων που φαίνεται ότι συμμετείχαν στην χθεσινή συμπλοκή, χωρίς βέβαια να συμμετέχουν στην δολοφονία. Ενώ μάθαμε ότι θα γίνει και άρση απορρίτου, καθώς σύμφωνα με αυτόπτες μάρτυρες, κάποιοι, οι δύο μάλλον που βρίσκονταν μέσα στην καφετέρια, έστελναν μηνύματα και συνομιλούσαν με κάποιους, έτσι ώστε να στήσουν καρτέρι ή ενέδρα στα άτομα αυτά που έβλεπαν το ποδόσφαιρο, τις τρεις άντρες και τις δύο γυναίκες. Θα γίνει άρση απορρίτου, ενώ ο δράστης στην απολογία του, μάλλον σε ό,τι είπε στους αστυνομικούς, είναι ότι δέχτηκε ένα τηλεφώνημα από κάποιον άγνωστο για να πάει στο σημείο. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τι έγινε αμέσως μετά το περιστατικό, όταν δηλαδή η αστυνομία προχώρησε σε εκτεταμένες έρευνες σε γραφεία της Χρυσής Αυγής. Γεγονός που προκάλεσε και την έντονη αντίδραση των βουλευτών της, όπως θα δούμε. Στις έρευνες που έγιναν στο σπίτι του δράστη στην Οίκαια, όπως μας μετέφερε και ο Δημήτρης Καραστεφανής, εντοπίστηκαν και αντικείμενα και έντυπα που τον ενοχοποιούν. Να δούμε λοιπόν το ρεπορτάζ και συνεχίζουμε. Έχουν περάσει μόλις λίγες ώρες από τη δολοφονία του 34χρονου Παύλου Φίσα στο Κερατσίνι και έξω από τα γραφεία της Χρυσής Αυγής στη Λεωφόρο Μεσογείων, παρουσία δημιουργίας των ΜΑΤ και εισαγγελικών αρχών, άνδρες της αστυνομίας πραγματοποιούν έρευνα. Πρώτος φτάνει ο Γιάννης Λαγός, που με το τηλέφωνό του ειδοποιεί για την έρευνα. Ακολουθεί ο Παναγιώτης Ηλιόπουλος, που φανερά εκνευρισμένος προσπερνά τους αστυνομικούς και μπαίνει μέσα στα γραφεία της οργάνωσης. Ενώ στο τέλος φτάνει και ο Ηλίας Κασιδιάρης, που μετά από μια μισή ώρα, όσο κράτησε δηλαδή η έρευνα, την χαρακτήρισε παράνομη έφοδο. Θλιβερό μνημονιακό κράτος βρήκε αφορμή να κάνει εφόδους παράνομες σε όλα μας τα γραφεία στην Αττική, να κάνει παράνομες προσαγωγές μελών μας. Γνωρίζετε αυτό το 45χρονο που συνελήφθη για το φωνικό, το γνωρίζετε εσείς ως... Σταματήστε να κάνετε τον ανακριτή και τον εισαγγελέα, κύριε Πρωτοσάλτε. Σας το είπα εξ αρχής ότι ουδεμία σχέση έχουν αυτοί οι άνθρωποι με τη Χρυσή Αυγή, δεν υπήρχε καμία σχέση. Και την ώρα που ο κύριος Κασιδιάρης διαβεβαίωνε πως ο δράστης δεν έχει καμία σχέση με τη Χρυσή Αυγή, οι έρευνες της αστυνομίας συνεχίζονταν και σε άλλα γραφεία της οργάνωσης. Πάλι, όπως βλέπετε, παρουσία αστυνομικής δύναμης, αυτή τη φορά στην οδό Δελιγιάννης, στο σταθμό Λαρίσης. Κλειδαράς, παρουσία εισαγγελέα και κατόπιν εντολής του, ανοίγει τα γραφεία. Λίγο αργότερα φτάνει στο σημείο ο βουλευτής της Χρυσής Αυγής, Χρήστος Παπάς, τον οποίο εμποδίζουν οι αστυνομικοί να εισέλθει προκειμένου να γίνει η έρευνα. Ζούμε εποχές μνημονιακής δικτατορίας. Τα σενάρια που απεργάζονται ο κύριος Σαμαράς και ενώ οι θαμώνες της συμμορίας του υπογείου της Ρεγίλης, όπως και αυτοί που κατοικοεδρεύουν στους ορόφους της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, δεν θα περάσουν. Οι προβοκάτσιες εναντίον της Χρυσής Αυγής δεν θα περάσουν. Οι έρευνες της αστυνομίας επεκτάθηκαν και στα τοπικά γραφεία της Χρυσής Αυγής και στην Οίκαια, που όπως θα ακούσετε, μέλη της οργάνωσης έφτασαν και έφυγαν πριν τους αστυνομικούς.
Ήρθαν το πρωί και φύγανε. Τι ώρα φύγανε, πριν έρθει η αστυνομία? Ναι. Ήρθαν πρωί αυτοί. Α, ήρθαν πρωί και φύγανε. Ναι. Τα ρόπαλα με στην είσοδο είναι. Έχουν ρόπαλα στην είσοδο? Αμέ. Σας έχουν πει γιατί τα έχουν τα ρόπαλα? Όχι, δεν ρωτάω. Ξέρω γιατί τα έχουν. Για να χτυπάνε τον κόσμο. Αντίστοιχες έρευνες έγιναν και στον Πειραιά, στον Άλυμο και στο Νέο Ηράκλειο μετά από εντολή του εισαγγελέα, προκειμένου να εντοπιστούν τυχόν στοιχεία που να συνδέονται με επιθέσεις. Από τις έρευνες μέχρι στιγμής δεν έχει βρεθεί τίποτα. Σε αντίθεση με το σπίτι του δράστη στην Νίκαια, όπου βρέθηκε ή κατασχέθηκε ένας ηλεκτρικός εκενωτής. Όπως κατέθεσε η σύζυγός του, στο σπίτι υπήρχαν ένα πτυσσόμενο γκλόμπ και ένα έντυπο υλικό της Χρυσής Αυγής, τα οποία απομάκρυνε μετά το περιστατικό. Την ίδια ώρα σε διάφορα σημεία της χώρας πραγματοποιήθηκαν πορείες διαμαρτυρίας για την δολοφονία του 43χρονου, όπως στην Πάτρα που κάποιοι από τους διαδηλωτές σταμάτησαν έξω από τα γραφεία της Χρυσής Αυγής και πέταξαν μολότοφ στο μπαλκόνι. Ακολούθησε πετροπόλεμος. Εκεί συνελήφθηκε ένας 38χρονος Ιταλός υπήκοος, ο οποίος σύμφωνα με μαρτυρίες διαδηλωτών έβγαλε το όπλο του και σημάδεψε κάποιους από αυτούς. Ένταση, επεισόδια και χρήση χημικών σημειώθηκαν και στα Χανιά κατά τη διάρκεια πορείας διαμαρτυρίας έξω από τα γραφεία της Χρυσής Αυγής. Και εκεί η κατάσταση ξέφυγε από τον έλεγχο όταν μεμονωμένα άτομα επιτέθηκαν με πυροσβεστήρα, πέτρες και καδρόνια στα ΜΑΤ. Χιλιάδες κόσμου συγκεντρώθηκε το απόγευμα και στην Αμφιάλη, στο σημείο που ο 45χρονος δολοφόνησε τον Παύλο Φίσα. Εκεί βρέθηκε και ο πρόεδρος των Ανεξάρτητων Ελλήνων, Πάνος Καμένος, ο οποίος έπεσε θύμα επίθεσης από κάποιους από τους διαδηλωτές. Την επίθεση καταδίκασε η Νέα Δημοκρατία. Εκφράζω την βαθύτατη οδύνη και θλίψη μου για την απώλεια της ζωής ενός 34χρονου νέου συνανθρώπου μας. Είμαι συγκλονισμένος από το γεγονός και αντιλαμβάνομαι πλήρως την κρισιμότητα των περιστάσεων. Την κρισιμότητα των περιστάσεων αντιλαμβάνονται και οι πολίτες που δίνουν τη δική τους ερμηνεία στις επιθέσεις βίας, στις δολοφονικές επιθέσεις. Αυτά δείχνουν εκφοβισμό. Τελείωσε. Δηλαδή? Τι δηλαδή? Δεν θέλει και παραπάνω ψάξιμο. Εκφοβισμό. Να κλείσουμε κάποια στόματα, να μην μιλάνε κάποιοι άνθρωποι και δεν ξέρουμε από πού είναι και καθοδηγούμενοι. Αυτό δεν το ξέρουμε. Την άποψή τους εκφράζουν και οι νέοι άνθρωποι, τα παιδιά που ακόμα φοιτούν στα σχολεία και που όπως θα ακούσετε τρομάζουν αλλά και θυμώνουν με όσα συμβαίνουν. Το φοβάμαι, γιατί μπορεί να πω εγώ την άποψή μου σε κάποια άτομα, αλλά από τη στιγμή που αυτό θα πάει από στόμα σε στόμα, κάποιος κομπλεξικός θα βρεθεί και θα έρθει σε μένα. Και δυστυχώς δεν έρχεται μόνος του ποτέ. Αντί να φοβηθώ, εντάξει, πιστεύω ότι υπάρχουν και άλλοι σαν και εμένα. Εγώ νευριάζομαι αυτό που γίνεται, γιατί βλέπω ότι σε λίγα χρόνια εγώ θα βγω στην αγορά και εγώ θα βγω και θα είμαι ανεξάρτητος. Κατά κάποιο τρόπο μου το απαγορεύουν αυτό, μόνο αυτό που γίνεται. Και μου στερούν το μέλλον. Τον δικό τους τρόπο για να διαμαρτυρηθούν για τη δολοφονία του 34χρονου Παύλου Φίσα βρήκαν οι χρήστες του Facebook, οι οποίοι έχουν αναρτήσει στα εξώφυλλα και τα προφίλ τους τη σβάστηκα με ένα απαγορευτικό και τη φράση «Σιγά μη φοβηθώ» από το γνωστό τραγούδι του Γιάννη Αγγελάκα. Πάμε και πάλι στην Πάτρα και τον Χρήστο Στρατουλάκο, γιατί μόλις λάβαμε Χρήστο και τις εικόνες, να τις δούμε παρακαλώ, από τα όσα μας περιέγραψες νωρίτερα ότι συνέβησαν στην Αχαϊκή Πρωτεύουσα. Και εδώ παρακολουθούμε τις στιγμές της έντασης, τις συμπλοκές ανάμεσα σε μερίδα διαδηλωτών και την αστυνομία. Ακριβώς είναι η στιγμή σίγουρα που λέγαμε λίγη ώρα νωρίτερα, όταν τα άτομα αυτά θέλησαν να πλησιάσουν προς τα γραφεία της Χρυσής Αυγής, τα οποία βρίσκονται στην οδό Γούναρε. Οι αστυνομικοί είχαν πει μπροστά, είχαν πάρει μπροστά ένα λεωφορείο, μια δημιουργία στον ΜΑΤ, προκειμένου να εμποδίσουν τα άτομα αυτά. Εν συνεχεία όμως αυτοί θέλησαν να πλησιάσουν, πετάξαν πέτρες, βόμβες μολότοφ προς την πλευρά των αστυνομικών, οι οποίοι απάντησαν με εκτεταμένη χρήση χημικών, προκειμένου να απομακρύνουν τα άτομα αυτά. Αμέσως μετά υπήρξε κυνηγητό σε όλους τους κεντρικούς δρόμους της Πάτρας, όπου τα άτομα αυτά έβαζαν φωτιές σε κάδους, πετούσαν πάρα πολλές βόμβες μολότοφ προς την πλευρά των αστυνομικών, οι οποίοι απαντούσαν με κροτίδες κρότου λάμψης και χρήση χημικών, προκειμένου να διασπάσουν τα άτομα αυτά. Αυτό το σκηνικό κράτησε περίπου μία ώρα στους κεντρικούς δρόμους της Πάτρας, με αρκετούς πολίτες εκείνη την ώρα να έχουν εγκλωβιστεί στα αυτοκίνητά τους και σε λεωφορεία, καθώς και άλλοι στα σπίτια τους, αλλά και σε εμπορικά καταστήματα.
θύματα προκύπτει. Είχαν πάει αρκετά άτομα να κάνουν ανακαίνιση εν ώψη της νέας σεζόν και βρέθηκαν εγκλωβισμένα μέσα στα καταστήματά τους. Και όλα αυτά λοιπόν συνέβαιναν για περίπου μία ώρα, ώσπου τα άτομα αυτά κατευθύνθηκαν προς το πρώην παράρτημα, εκεί όπου οι αστυνομικοί πραγματοποίησαν μια μαζική επίθεση με τις δημιουργίες, καθώς και με άνδρες της ομάδας Δίας, οι οποίοι πλησίασαν τα άτομα αυτά και τα διέσπασαν προς την βόρεια πλευρά της Πάτρας, όπου και παραμένουν μέχρι και αυτήν την ώρα, ενώ στο κέντρο της πόλης πραγματικά είναι υπάρχει μια νεκρική σιγή, είναι νεκρικό τοπίο, καθώς δεν μπορεί να πλησιάσει κανένας από τα χημικά, είναι έντονη η δυσοσμία, ενώ τα άτομα αυτά... Είναι εμφανές και από τα πλάνα, Χρήστο. Ακριβώς, ενώ τα άτομα αυτά έχουν διασκορπιστεί, η αστυνομία παραμένει στη θέση της, καθώς είναι πάρα πολλά τα άτομα τα οποία συμμετείχαν στα επεισόδια και θεωρούν οι αστυνομικοί ότι θα προσπαθήσουν και πάλι μαζικά να πλησιάσουν προς τον χώρο όπου βρίσκονται τα γραφεία της Χρυσής Αυγής. Ευχαριστούμε πολύ λοιπόν τον ανταποκριτή μας στην Πάτρα, τον Χρήστο Στρατουλάκο. Αυτά συμβαίνουν εκεί. Θα πάμε και πάλι στον Δημήτρη Καϊστεφανή, γιατί με πληροφορούν ότι έχει νεότερες πληροφορίες. Λοιπόν, έχουμε δεκάδες προσαγωγές, ίσως γίνουν και πολλές συλλήψεις, καθώς έχουν πιαστεί νεαρά άτομα να πετούν είτε βόμβες μολότοφ είτε αντικείμενα κατά των αστυνομικών. Οι μικρές ομάδες που σας έλεγα και νωρίτερα, εδώ βλέπουμε μια στασιμότητα. Οι μικρές ομάδες δημιουργούν τεράστιο πρόβλημα στους αστυνομικούς, καθώς γίνεται ένας κλεφτοπόλεμος στον δρόμο του Κερατσινίου. Ενώ έμαθα πριν από λίγα λεπτά ότι θα κάνουν την εμφάνισή τους και τα δύο οχήματα της αστυνομίας που ρίχνουν νερό, τους γνωστούς έαντες. Ενδεχομένως να χρησιμοποιηθούν, αυτό μου λένε, ότι ενδεχομένως για πρώτη φορά να χρησιμοποιηθούν προκειμένου να διαλύσουν τον κόσμο που δημιουργεί προβλήματα. Αυτή την ώρα βλέπετε στην περιοχή μια στασιμότητα, είναι στην Γρηγορίου Λαμπράκη, είναι μπροστά από το αστυνομικό τμήμα, καθώς τα επεισόδια έχουν μεταφερθεί σε άλλους δρόμους, πιο μικρούς δρόμους. Είναι άτομα τα οποία χωρισμένα σε ομάδες προσπαθούν και δημιουργούν προβλήματα, ίσως. Σποραδικά λοιπόν. Ναι, είναι ένας κλεφτοπόλεμος, όπως μου είπαν χαρακτηριστικά, και σε λίγη ώρα μου είπαν ότι θα κάνουν και την εμφάνισή τους οι έαντες και θα ρίξουν νερό όπου χρειαστεί. Λοιπόν, Δημήτρη, θα τα ξαναπούμε για οτιδήποτε νεότερο έχεις. Κυρίες και κύριοι, πάμε να δούμε τώρα με ποιο τρόπο τα κόμματα καταδίκασαν τη δολοφονία του Παύλου Φίσα, δείχνοντας τη Χρυσή Αυγή, τι απαντάει η Χρυσή Αυγή, καθώς επίσης την παρέμβαση του Προέδρου της Δημοκρατίας και την προαναγγελία Δένδια για αλλαγές στην νομοθεσία. Επιπλέον, θα δούμε πώς η δραματική χθεσινοβραδινή εξέλιξη άνοιξε νέο κύκλο πολύ σκληρής αντιπαράθεσης ανάμεσα στη Νέα Δημοκρατία και το ΣΥΡΙΖΑ. Με τη φράση πως η ελληνική δημοκρατία δεν θα μείνει απαθής, ο Υπουργός Δημόσιας Τάξης προανήγγειλε άμεσα νομοθετική παρέμβαση μετά το τραγικό περιστατικό στην Αμφιάλη. Θέτουμε σε δημόσιο διάλογο πρόταση νομοθετικής παρέμβασης με αντικείμενο την διεύρυνση του άρθρου 187 του ποινικού κώδικα περί εγκληματικής οργάνωσης και του άρθρου 195 του ποινικού κώδικα περί του τι συνιστά κατάρτιση ένοπλης ομάδας. Ανακοίνωση για το τραγικό συμβάν εξέδωσε και η Προεδρία της Δημοκρατίας. Αυτό που δυστυχώς δεν είναι μέχρι τώρα αυτονόητο είναι ότι για την αντιμετώπιση του μίσους κατά της δημοκρατίας δεν αρκεί η μετάθεση ευθυνών. Απαιτείται ανάληψη ευθυνών και άμεση. Η θεσμική εγρήγορση και η κοινωνική αφύπνιση είναι αναγκαίοι όροι, όσο και η πολιτική αποφασιστικότητα στην καταπολέμηση ενός αποκρουστικού φαινομένου. Ακολούθησε ανακοίνωση του κυβερνητικού εκπροσώπου, ο οποίος τόνισε πως η δικαιοσύνη θα κάνει άμεσα το καθήκον της. Είμαστε οι πρώτοι που καταδικάσαμε την ομή βία που προέρχεται από το χώρο της Χρυσής Αυγής. Είμαστε οι πρώτοι που τους αποκαλέσαμε νεοναζί. Ζητάμε από όλες τις πολιτικές δυνάμεις να υψώσουμε φραγμό στο φαύλο κύκλο της έντασης και της βίας. Πολιτική κόντρα ξέσπασε αμέσως μετά τη δήλωση του Αλέξη Τσίπρα στο συλλαλητήριο της ΑΔΔ, όπου επέριψε ευθύνες στον Πρωθυπουργό. Ελπίζω σήμερα να συνειδητοποιεί και ο Πρωθυπουργός τη μεγάλη ευθύνη που έχει, όταν για λόγους μικροκομματικών συμφερόντων κατασκευάζει εδώ και μήνες αυτή την ανιστόρητη θεωρία των δύο άκρων, εξισώνοντας τους θύτες με τα θύματα. Όταν ο κύριος Σαμαράς από τις πρώτες εκλογές του 2012 κατήγγειλε στον ελληνικό λαό τη Χρυσή Αυγή, την ομή βία και τη γλώσσα του μίσους, ο κύριος Τσίπρας σιωπούσε. Σήμερα αποδεικνύει και πάλι την ανευθυνότητά του. Η δημοκρατική υπευθυνότητα απαιτεί να σταματήσει αμέσως η πολιτική της έντασης που οδηγεί σε φαινόμενα βίας. Ο κύριος Τσίπρας προσπαθεί να την συντηρήσει. Αλλά η πολιτική της έντασης δεν θα περάσει.
Στη σύσκεψη που πραγματοποιήθηκε στο Μέγαρο Μαξίμου, η δολοφονία του 34χρονου μουσικού ήταν το βασικό θέμα. Η Χρυσή Αυγή έχει ως προτεραιότητά της τη βία και πρέπει να αντιμετωπιστεί ως εγκληματική οργάνωση. Τώρα πλέον έχει ξεπεραστεί κάθε όριο. Το κράτος δικαίου πρέπει να επιβληθεί. Πρώτο βήμα είναι η εφαρμογή της υφιστάμενης νομοθεσίας για πράξεις κακουργηματικού μάλιστα χαρακτήρα που έχουν ήδη τελεστεί. Θα γίνει όμως άμεσα και τροποποίηση επί το αυστηρότερο κρίσιμων διατάξεων της ποινικής νομοθεσίας. Εκτός όμως από αυτούς που δρούν εγκληματικά, υπάρχουν και αυτοί που καλλιεργούν τη στρατηγική της έντασης και περιμένουν να εισπράξουν ωφέλη. Αυτοί πρέπει να καταλάβουν ότι οδηγούνται σε αδιέξοδο. Το θεωρώ πραγματικά αποτρόπαιο το έγκλημα και μια κακοφωνία στον ευρωπαϊκό πολιτισμό που βλάπτει την Ελλάδα, άρα θα πάρουμε όλα τα απαραίτητα μέτρα. Σκληρή γλώσσα και τη δημιουργία ενός κοινού μετόπου των κομμάτων του συνταγματικού τόξου ζήτησαν οι κύριοι Καμένος και Κουβέλης. Πρόκειται για δολοφόνους του κοινού ποινικού δικαίου, για μπράβους οι οποίοι εκτελούν συγκεκριμένες αποστολές και έτσι πρέπει να αντιμετωπιστούν και από τη δικαιοσύνη. Όλα τα κόμματα του δημοκρατικού τόξου πρέπει να συμφωνήσουν στη συγκρότηση ενός μετόπου υπεράσπισης της ομαλότητας και της δημοκρατίας απέναντι στους δολοφόνους νεοναζιστές. Η Χρυσή Αυγή καταδικάζει απερίφραστα τη δολοφονία του 34χρονου στο Κερατσίνι και διαψεύδει κάθε εμπλοκή του κόμματος. Όλα τα πολιτικά κόμματα οφείλουν να αναλάβουν τις ευθύνες τους και να μην δημιουργούν εμφυλιοπολεμικό κλίμα, δίνοντας πολιτικό χαρακτήρα σε ένα τραγικό συμβάν. Πρόκειται για εγκληματική, μαφιόζικη οργάνωση νεοναζί δολοφόνων που ο λαός, η νεολαία, το εργατικό κίνημα πρέπει να τους απομονώσει τελείως εδώ και τώρα, κάνοντας πράξη σύνθημά του, τα λόγια του ποιητή, το φασισμό βαθιά καταλαβέτων, δεν θα πεθάνει μόνος, τσάκισέ τον. Το θέμα απασχόλησε και τη Βουλή με τον Ηλία Κασιδιάρη να δηλώνει πως το κόμμα του δεν έχει καμία σχέση με το γεγονός. Το ξεκαθαρίζω, η Χρυσή Αυγή δεν έχει καμία απολύτως σχέση και καταδικάζει περίφραστα το γεγονός αυτό. Θέλω να καταγγείλω όλους αυτούς που χρησιμοποιώντας το αίμα ενός νέου συμπολίτη μας πολιτικολογούν εδώ μέσα και προσπαθούν να κερδίσουν ψήφους. Ανοχή για τα ναζιστοειδή που ανεβαίνουν εδώ πάνω, λένε ό,τι θέλουν και επικαλούνται την ψήφο. Εμείς τους προειδοποιούμε. Όπως μπήκαν έτσι θα βγουν. Με συγχωρείτε. Ένταση προκλήθηκε όταν ο Σταύρος Κοντονής από το ΣΥΡΙΖΑ αρνήθηκε την παρεμβολή του βουλευτή της Χρυσής Αυγής κ. Αρβανίτη πριν τη δική του ομιλία. Όχι κύριε, δεν το επιτρέπω. Ορίστε. Κυρίες και κύριοι, για την αγωγή μου δεν θα μου πουν οι απολογητές του Auschwitz. Οι απολογητές του Auschwitz δεν θα μιλήσουν για ευγένεια. Θα ήθελα να πω ότι πριν μερικούς μήνες, κύριε Πρόεδρε, θα συνεχιστεί αυτή η κατάσταση. Παρακαλώ. Πού νομίζει ότι βρίσκεται? Σε στρατόπεδο συγκέντρωσης. Ένα εκατομμύριο περίπου βρίσκεται αυτή τη στιγμή κοντά στη Χρυσή Αυγή, κοντά στο Εθνικιστικό Κόμμα και τους απεκάλεσε επανθρώπους. Εγώ αναφέρθηκα σε αυτούς που έχουν στα στήθια τους, στα μπράτσα τους και στο μυαλό τους κυρίως, όπως ο κύριος Παπάς, το Χιτλερικό Σταυρό. Αυτά δεν τα ξέρει ο κύριος Αρβανίτης? Μήπως θέλει να του δείξω τη φωτογραφία στο διαδίκτυο του κυρίου Κασιδιάρη με τον αγγελωτό σταυρό? Συνευρέθηκε πουθενά με τον κύριο Σιούφα, με είδε γυμνό ή μη γυμνό? Δεν ξέρω τι άλλο με τον κύριο Σιούφα και είδε τον αγγελωτό σταυρό. Τώρα τι είναι, τι είναι αυτά τα οποία λέτε? Κύριε, είναι λόγια τα οποία πρέπει να λέγονται στην αίθουσα μέσα αυτή. Ναι. Ναι, γιατί εγώ δεν ξέρω με ποιους συνευρίσκεστε, αλλά δεν θα απευθύνεστε σε βουλευτές να λέτε αν συνευρίζετε. Παρακαλώ, σας αφαιρώ το λόγο. Παρακαλώ, σας αφαιρώ το λόγο. Παρακαλώ, σταματήστε αμέσως. Σταματήστε αμέσως. Κλείστε το μικρόφωνο, δεν ακούγεται ο κύριος συνάδελφος. Δεν ακούγεται. Όχι, επιτέλους. Καλησπέριζω εδώ τον Αλέξη Παπαχελά, διευθυντή της Καθημερινής. Αλέξη, πολλές φορές και από αυτό εδώ το δελτίο έχουμε κρούσει το καμπανάκι με αφορμή σειρά περιστατικών βίας με πρωταγωνιστές μέλη της Χρυσής Αυγής, αλλά και με αφορμή τον εκτροχιασμό του πολιτικού λόγου και των πολιτικών συμπεριφορών γενικότερα. Εκτιμάς ότι είναι η χθεσινοβραδινή δολοφονία αποτέλεσμα όλου αυτού του κλίματος? Και καταρχήν νομίζω ότι χθες είχαμε μια συμμορία ουσιαστικά, που ένα μέρος της έκανε μια δολοφονία, για να είμαστε πολύ καθαροί. Mm-hmm. Και νομίζω ότι μιλάμε για ανθρώπους, κατά τη γνώμη μου δεν έχουν καμία ιδιαίτερη ιδεολογία. Είναι άνθρωποι οι οποίοι προφανώς βιώνουν τον φασισμό σαν τρόπο ζωής. Είναι άνθρωποι οι οποίοι λειτουργούν τελείως χουλιγκανικά, αν θέλεις. Γιατί αυτό ήταν μια δολοφονία που θα μπορούσε να γίνει από χούλιγκαν στους οπαδούς κάποιας ομάδας. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, τον ακραίο που έγινε. Νομίζω λοιπόν ότι εδώ έχουμε ένα σοβαρό πρόβλημα, γιατί η Χρυσή Αυγή είναι
σε ένα κατήφορο βίας εδώ και καιρό, το βλέπουμε με τις επιθέσεις μετανάστες, μετά να επιτίθεται σε πολιτικούς αντιπάλους. Δηλαδή, τι είναι το επόμενο? Και νομίζω ότι το οργανωμένο κράτος, η πολιτεία, πρέπει να βάλει ένα τέρμα σήμερα σε αυτό το κατήφορο. Δεν πρέπει να αφήσει δηλαδή να υπάρξουν άλλα τέτοια φαινόμενα. Και νομίζω ότι το κάνει αρκετά καλά και ο κύριος Δένδιας, με πολύ αυστηρό τρόπο προσπαθεί να είναι απέναντι σαν κράτος, σαν πολιτεία, απέναντι σε αυτό το φαινόμενο των επιθέσεων από τη Χρυσή Αυγή. Μήπως όμως είναι όψιμα τα αντανακλαστικά που επιδεικνύει σήμερα η πολιτεία, Αλέξη? Θέλω να πω ότι βλέπουμε το πολιτικό σύστημα να παρακολουθεί αμήχανα, να το πω, μουδιασμένα, να το πω, όλα όσα συμβαίνουν τους τελευταίους μήνες. Τώρα πραγματικά μετά από αυτό το θλιβερό περιστατικό βλέπουμε να αναζητά μια απάντηση. Δεν ξέρω εάν θα τη βρει, δεν ξέρω μήπως είναι αργά για να την αναζητήσει τώρα και δεν ξέρω ποια είναι η γνώμη σου, τι πιθανότητες συνεννόησης δίνεις αυτή τη στιγμή στον πολιτικό κόσμο, στον απόϊχο μάλιστα μιας παταγώδους αποτυχίας να συνεννοηθεί για ένα άλλο θέμα, το θέμα της ρατσιστικής βίας, μας απασχόλησε πάρα πολύ τελευταία, αλλά και στη σκιά αυτής της περίφημης θεωρίας των δύο άκρων που κατά πολλούς δίνει άλοθη ή νομιμοποιεί τη Χρυσή Αυγή. Κοίταξε, νομίζω ότι είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο πρόβλημα. Και νομίζω ότι πρέπει καταρχήν τα πολιτικά κόμματα πλην της Χρυσής Αυγής να συνεννοηθούν μεταξύ τους. Για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αν με ρωτάς εμένα τι θα ήθελα σήμερα μια συνάντηση Σαμαρά-Τσίπρα, όπου να δώσουν τα χέρια και να δώσουν ένα μήνυμα στον ελληνικό λαό, πρωθυπουργός και αρχηγός αντιπολίτευσης: διαδηλώστε, διαμαρτυρηθείτε, κάντε ό,τι θέλετε, όχι όμως τη βία, όχι σε ένα κύκλο βίας ο οποίος θα είναι πάρα πολύ επικίνδυνος, και αυτό να είναι ένα πάρα πολύ καθαρό μήνυμα προς όλες τις πλευρές. Ή να βρεθούν βεβαίως τα κόμματα πλην Χρυσής Αυγής στο προεδρικό μέγαρο και να κάνουν το ίδιο. Όσο γίνεται αυτή η πολιτική αντιπαράθεση, ο ένας βρίζει τον άλλον για τα δύο άκρα, ο άλλος βρίζει τον άλλον ότι είσαι σύμμαχος της Χρυσής Αυγής. Όλα αυτά λειτουργούν υπέρ της Χρυσής Αυγής, την κάνουν να μοιάζει ότι είναι απέναντι και έξω από το σύστημα και κερδίζει στα μάτια κάποιων ψηφοφόρων οι οποίοι είναι απελπισμένοι, αγανακτισμένοι, όπως και να τους πει εν πάση περιπτώσει κανείς. Πάντως, κατά τη γνώμη μου, είναι πάρα πολύ κρίσιμο σήμερα να μην μπούμε σε ένα φαύλο κύκλο βίας. Και νομίζω ότι οι υπεύθυνοι άνθρωποι και της αριστεράς και σε άλλους χώρους, εν πάση περιπτώσει, είναι καλό να προσπαθήσουν να συγκρατήσουν είτε νέα παιδιά, αν θέλεις, είτε άλλους ανθρώπους οι οποίοι θα ήθελαν και είναι φυσιολογικό να μπουν σε ένα τέτοιο κύκλο αίματος, σε ένα τέτοιο κύκλο βίας. Μην το κάνουν. Μην αφήσουμε τη χώρα μας να γίνει Λίβανος ή Αίγυπτος. Μπορεί να το θέλουν κάποιοι, δεν πρέπει να τα αφήσουμε. Πρέπει αυτά τα προβλήματα να τα λύσουμε μέσα στη δημοκρατία και μέσα στη νομιμότητα. Άλλος δρόμος δεν υπάρχει. Και για μένα το μήνυμα πρέπει να είναι καθαρό. Όχι βία. Όχι βία σαν τρόπος διαμαρτυρίας, όχι βία μέσα στο πλαίσιο της κοινωνίας και της δημοκρατίας. Είναι ανεπίτρεπτη. Γιατί αν θέλεις, και να προσθέσω κάτι, δεν είναι μόνο αυτό που έγινε χθες το βράδυ στον Πειραιά. Χθες είχαμε στο Μοναστηράκι, για παράδειγμα, μια φοβερή συμπλοκή από ό,τι καταλαβαίνω, που έγινε ανάμεσα σε Έλληνες και Αλβανούς, οι οποίοι τσακώθηκαν για κάτι άσχετο θέμα. Είναι τόσο εύκολο να αφήσει μια κοινωνία να γίνει ζούγκλα. Δεν το αξίζουμε αυτό. Νομίζω ότι η πατρίδα μας αξίζει κάτι καλύτερο. Μάλιστα. Για να δούμε λοιπόν πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Αλέξη Παπαχελά, να σε ευχαριστήσω πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Στη σκιά πάντως της δολοφονίας, κυρίες και κύριοι, του 34χρονου Παύλου Φίσα, έχει ξεσπάσει μια πολύ γερή κόντρα από το πρωί ανάμεσα στην κυβέρνηση και τον ΣΥΡΙΖΑ. Πάμε να συνδεθούμε με τον Στράτο Μπαλή και τον Αντώνη Ατζολέτο. Ακούσαμε τον κύριο Τσίπρα να κατηγορεί τον Πρωθυπουργό για σχέδιο αποσταθεροποίησης. Νωρίτερα το πρωί, ο βουλευτής επικρατείας και στενός συνεργάτης του Πρωθυπουργού, Χρήσανθος Λαζαρίδης, ο οποίος θα είναι και σε πολύ λίγα λεπτά εδώ μαζί μας στο στούντιο του Sky Strato, είχε κατηγορήσει το ΣΥΡΙΖΑ για στρατηγική ένταση, η οποία τροφοδοτεί, όπως ανέφερε λίγο αργότερα, ανεβάζοντας κι άλλο τους τόνους, τη βία της Χρυσής Αυγής. Τα πράγματα ασία δεν άρχισαν καλά από νωρίς το πρωί σήμερα, όταν ανέβηκαν οι τόνοι. Ο κύριος Λαζαρίδης παρενέβη τηλεφωνικά στο ΜΕΓΑ και επί της ουσίας είπε ότι τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ με τις δηλώσεις και τη συμπεριφορά τους ρίχνουν λάδι στη φωτιά. Επικαλέστηκε μάλιστα ο στενός συνεργάτης του Πρωθυπουργού και τις κατά καιρούς δηλώσεις και γενικότερα την παρουσία της κυρίας Κωνσταντοπούλου στη Βουλή. Αυτό, όπως καταλαβαίνεις, δημιούργησε μια πολύ μεγάλη ένταση και με τον κύριο Στρατούλη, αργότερα και με την κυρία Κωνσταντοπούλου στη Βουλή. Ωστόσο, πρέπει να πούμε ότι λίγη ώρα αργότερα, λίγο πριν τελειώσει η συνάντηση στο Μέγαρο Μαξίμου Σαμαρά Βενιζέλου, ο κύριος Λαζαρίδης πήγε στη Βουλή και ανέπτυξε μια γενικότερη θεωρία των δύο άκρων. Γιατί επιμένει σε αυτή τη θεωρία και πώς είναι επιχειρηματολογή. Δίνω σταχυολογώντας τρία βασικά σημεία από τα όσα είπε στους συναδέλφους στη Βουλή ο κύριος Λαζαρίδης. Η ένταση που καλλιεργείται από τον ΣΥΡΙΖΑ, είπε ο κύριος Λαζαρίδης, τροφοδοτεί την ένταση που δημιουργεί Χρυσή Αυγή και οδηγεί σε βία και νεκρούς. Ήταν το ένα σημείο από αυτά που είπε ο κύριος Λαζαρίδης.
Δεύτερο σημείο, το οποίο νομίζω ότι θα συζητηθεί πάρα πολύ και μάλιστα νομίζω ότι έχει ήδη γίνει αυτό. Όσο ο ΣΥΡΙΖΑ επιμένει να μην καταδικάζει γεγονότα κατάλυση της νομιμότητας και του συντάγματος, όπως παραδείγματος χάρη στις Κουριές, παραμένει εκτός συνταγματικού τόξου. Εσείς θεωρείτε ότι είναι εντός, ρώτησε τους συναδέλφους. Και τέλος, νομίζω πολύ σημαντικό και αυτό, η πρόβλεψη που έκανε ο κύριος Λαζαρίδης, αν δεν σταματήσει αυτή η ένταση να πάνε φυλακή αυτοί που πρέπει και οι άλλοι να φρονιμέψουν, θα έχουμε και άλλους νεκρούς. Είπε χαρακτηριστικά ο κύριος Λαζαρίδης, επαναλαμβάνω, λίγη ώρα στη Βουλή, λίγη ώρα μετά αφού του είχε αναχωρήσει από το Μέγαρο Μαξίμου. Ήδη πάντως από το πρωί ο Οικουμουντούρου είχε αντιδράσει έντονα στην τοποθέτηση, Αντώνη, του κυρίου Λαζαρίδη και λίγη ώρα νωρίτερα είχαμε και νέα ανακοίνωση από τον ΣΥΡΙΖΑ που ζητά την αποπομπή του κυρίου Λαζαρίδη από τον Πρωθυπουργό. Ναι, στην Κουμουνδούρου ουσία τονίζουν πως ο κύριος Λαζαρίδης είναι, όπως λένε, ένας εκ των εμπνευστών της θεωρίας των δύο άκρων. Υπήρχε η ανακοίνωση το πρωί που ζητούσαν από την κυβέρνηση να αποδοκιμάσει τον κύριο Λαζαρίδη. Αμέσως μετά την παρουσία του κυρίου Λαζαρίδη στη Βουλή ήρθε νέα ανακοίνωση που ζητούσε, όπως είπες και εσύ, την απομάκρυνσή του από τη θέση του Συμβούλου του Πρωθυπουργού. Αναφέρεται χαρακτηριστικά από την Κουμουνδούρου ουσία πως είναι ξεκάθαρο ότι η παραμονή του στη θέση του Συμβούλου του Πρωθυπουργού γεννά μέγιστο πολιτικό ζήτημα και αντικειμενικά συνιστά υιοθέτηση των απαράδεκτων απόψεών του από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό. Είναι γελασμένοι όσοι νομίζουν ότι μπορούν να καλλιεργούν τη στρατηγική της έντασης και να παίζουν ανενόχλητοι τόσο επικίνδυνα παιχνίδια για τη δημοκρατία. Ο λαός θα τους απομονώσει και θα τους δώσει την απάντηση που τους αξίζει, καταλήγει η ανακοίνωση από τον ΣΥΡΙΖΑ. Μάλιστα, να ευχαριστήσω πολύ τον Αντώνη Ατζολέτο και τον Στράτο Μπαλή και να καλησπέσω στο σημείο αυτό στο στούντιο του ΣΚΑΙ τον κύριο Χρύσανθο Λαζαρίδη. Καλώς ήρθατε, κύριε Λαζαρίδη. Καλησπέρα. Λοιπόν, βρίσκεστε στο επίκεντρο σήμερα μετά τις δηλώσεις που κάνετε το πρωί, στις οποίες επιμείνατε λίγες ώρες νωρίτερα από το κοινοβούλιο. Κύριε Λαζαρίδη, η πρώτη ερώτησή μου είναι πολύ απλή. Λίγες ώρες μετά τη δολοφονία ενός νέου. Από έναν άνθρωπο που παραδέχεται ότι ανήκει ιδεολογικά στην Χρυσή Αυγή. Εξαπολύεται δρυμή κατηγορό κατά του ΣΥΡΙΖΑ, τον οποίο με έναν τρόπο ταυτίζεται με το κόμμα της Χρυσής Αυγής, που εσείς οι ίδιοι χαρακτηρίζετε και εσείς προσωπικά ναζιστικό κόμμα. Υποστηρίζετε μάλιστα ότι δεν ανήκει στο συνταγματικό τόξο. Εγώ τα είπα όλα αυτά. Δεν τα είπατε. Να σας πω τι είπα, εσείς μόνοι σας ακρίνετε. Είπα αυτό που ξέρουν οι πάντες όσοι μας ακούνε. Ότι αυτό δεν ήταν αυτό που έγινε χτες, ένα τραγικό περιστατικό. Άνθρωπος έχασε τη ζωή του, έτσι. Δεν είναι μεμονωμένο, δεν έγινε στα καλά καθούμενα. Έγινε στα πλαίσια μιας έντασης που κλιμακώνεται συνεχώς και κλιμακώνεται από πολλές πλευρές. Τη Χρυσή Αυγή, δεν χρειάζεται να πούμε πολλά, την έχουμε καταδικάσει απερίφραστα πρώτη από όλους. Με τον πιο, αν θέλετε, απόλυτο τρόπο. Είπαμε ότι είναι ναζιστική οργάνωση, είπαμε ότι εκπροσωπεί τους χειρότερους τυράννους που γνώρισε ποτέ η χώρα και τους χειρότερους εφιάλτες που γνώρισε ποτέ η Ευρώπη. Και αυτά τα χαρακτηριστικά που περιγράφεται σε τι προσωμιάζουν με εκπροσώπους του κόμματος αξιωματικής αντιπολίτευσης με τους οποίους τους ταυτίζεται. Προσωμιάζουν, γιατί ποιος είπε ότι προσωμιάζουν. Προσέξτε, προσωμιάζουν είναι αυτοί. Εγώ θα σας πω αυτά που λέω εγώ. Ξέρετε, η στρέβλωση και η διαστρέβλωση είναι ένα συνηθισμένο σπορ που το κάνουν κάποιοι. Δεν βοηθάει τη δημοκρατία. Κάποιοι κερδοσκοπούν πάνω στο αίμα. Εξηγήστε μας λοιπόν τι ακριβώς εννοείτε, τι ακριβώς είπατε. Θα σας πω σήμερα. Λοιπόν, εγώ λέω την άποψή μου. Κάποιοι κερδοσκοπούν πάνω στο αίμα, είναι ώρες, τέτοιες ώρες, να μιλάμε και τη φωνή της λογικής. Η δημοκρατία δεν απειλείται από έναν. Και είναι πολύ ισχυρό πολίτευμα για να πέσει από έναν. Ακόμη και από μια εγκληματική οργάνωση. Πρέπει να βάλουν πολύ το χεράκι τους. Στην προείπτωσή μας βάζουν πολύ το χεράκι τους. Κάποιοι μήνες τώρα μιλάνε για γουναράδικα, δηλαδή για σφαγεία. Πηγαίνουν σε δημιουργούν γεγονότα έκτροπα, πέραν πάσης νομιμότητας, στις Κουριές για παράδειγμα, και όχι μόνο στις Κουριές. Ενθαρρύνουν καταλήψη δημοσίων κτηρίων. Διαμαρτύρονται όταν η αστυνομία μπαίνει και καθαρίζει φωλές τρομοκρατών και παρακρατικών κουκουλοφόρων από δεκαετίες. Όλοι αυτοί έχετε την εντύπωση ότι δεν έχουν ευθύνη για την κλιμάκωση που υπάρχει. Εγώ δεν προσπάθησα να ταυτίσω κανέναν με κανέναν. Αυτό συμβαίνει όμως, κύριε Λαζαρίδη, αν μου επιτρέπετε. Έχουμε ευθύνες. Δηλαδή, όλοι. Όταν αναπτύσσεται αυτή η θεωρία των δύο άκρων, ποια ναι, θεωρία, αλλά η βία τροφοδοτείται και από την άλλη πλευρά, είτε με ακραίες συμπεριφορές, είτε με ακραίες πρωτοβουλίες, είναι σαν. Και αυτό το εκφράζεται και τη σημερινή μέρα, την τόσο φορτισμένη, είναι σαν να νομιμοποιείται, ας το βάλω με αλφαγιώτα, γιατί προφανώς δεν το κάνετε, ή να δίνετε άλοθη
στη Χρυσή Αυγή και στον τρόπο με τον οποίο λειτουργούν κάποια μέλη της. Αυτό το λένε όσοι θέλουν να κερδοσκοπήσουν πάνω σε ένα θάνατο, το έχουν ξανακάνει. Εγώ θέλω να προειδοποιήσω όλους και αυτούς πρώτους να αλλάξουν μυαλά, να βοηθήσουν να στεριώσουμε τη δημοκρατία. Δεν τη στεριώνουν. Όποιος μιλάει για ανατροπή στα σχολεία, πάει στα δημοτικά και καλείται με τους μαθητές του δημοτικού να κάνουν ανατροπή, δεν είναι στυλοβάτης της δημοκρατίας. Και δεν βοηθάει στο να αποκλιμακωθεί η ένταση. Κύριε Λαζαρίδη, αυτό που κάνετε εσείς σήμερα βοηθάει να αποκλιμακωθεί η ένταση. Είναι μια μέρα πάρα πολύ φορτισμένη. Έχουμε ένα νεκρό. Η δολοφονία αυτή έχει πολύ συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Έχει πολιτικά χαρακτηριστικά. Με αυτή την τοποθέτησή σας, εγώ δέχομαι και σέβομαι απολύτως την άποψή σας. Δεν θεωρείτε ότι συμβάλλετε κι εσείς στη στρατηγική ένταση για την οποία κατηγορείται το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης? Όταν τους ζητάω να σταματήσουν τη στρατηγική ένταση, δηλαδή δεν κατηγορώ κανέναν, τους θυμίζω αυτά που όλοι ξέρουν. Όλος ο κόσμος ξέρει ότι κάνουν και τους παρακαλώ, τους καλώ να σταματήσουν να τα κάνουν για να βοηθήσουν να στεριώσει η δημοκρατία. Ξέρετε κάτι, ο ένας νεκρός είναι πολύ βαριά απώλεια. Οι άλλοι νεκροί που θα έρθουν δυστυχώς, εάν συνεχιστεί αυτή η ένταση, θα είναι πολύ βαρύτεροι. Δεν θέλετε κάποιος να σας προειδοποιήσει? Ξέρετε, αν έχω άδικο για αυτά που λέω, βλάπτω μόνο τον εαυτό μου. Αν έχω ειδίκιο όμως, σας προσφέρω μια υπηρεσία. Βαράω μια καμπάνα, ένα καμπανάκι αν θέλετε, και λέω παιδιά, να τελειώνουν αυτές οι ανοησίες. Κύριε Λαζαρίδη, δεν στέκεται η δημοκρατία έτσι. Ότι για την παρουσία της Χρυσής Αυγής ή για την εγκληματική δράση μελών της Χρυσής Αυγής ή ανθρώπων που πρόσκυνται ιδεολογικά στη Χρυσή Αυγή, ευθύνεται σε αυτή τη χώρα αποκλειστικά και μόνο ο ΣΥΡΙΖΑ και συγκεκριμένα κάποια μέλη του, που εγώ να δεχθώ ότι μπορεί να έχουν έναν ακραίο τρόπο έκφρασης, ή επειδή ο ΣΥΡΙΖΑ δεν καταδίκασε ή δεν καταδίκασε όπως θα θέλατε συγκεκριμένες καταστάσεις και συγκεκριμένα επεισόδια. Όχι, δεν καταδίκασε. Κοιτάξτε, σας θυμίζω ότι η βία δεν προέρχεται από μία πλευρά μόνο. Τη βλέπουμε καθημερινά. Κάει και η Αθήνα πριν από μερικά χρόνια. Να μην το ξεχνάμε αυτό. Δεν μην αποκτήσουμε και μνήμη Μερμηνιού. Μου κάει και η Αθήνα. Κάει και η Μαρφίν. Αυτά τα γεγονότα είναι γεγονότα βίας επίσης. Θέλετε να επαναληφθούν? Εγώ δεν θέλω. Είμαι βέβαιος δεν θέλετε κι εσείς. Για να μην επαναληφθούν πρέπει να πάρουμε όλοι τις ευθύνες μας. Να αλλάξουν μυαλά μερικοί. Κυρία Λαζαρίδη, από το να κάνετε κριτική, αν μου επιτρέπετε, σε στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ ή και στην τακτική ενός κόμματος, μέχρι του δεν να λέτε. Να το κάνω αυτό. Όχι, βεβαίως δικαιούται. Αλλά αφήστε με να ολοκληρώσω. Όχι, αφήστε με να ολοκληρώσω. Δεν σας στοχοποιώ προσωπικά με κανέναν τρόπο. Το ΣΥΡΙΖΑ με στοχοποιεί. Θα σας πω σε λίγο πώς στοχοποιήσετε, να το βάλω σε εισαγωγικά και από ανθρώπους που πρόσκυνται και στη Νέα Δημοκρατία. Αλλά από το να το κάνετε αυτό μέχρι να λέτε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ, το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης, είναι εκτός συνταγματικού τόξου, επιτρέψτε μου, αλλά έχει πολύ μεγάλη απόσταση. Ωραία. Να σας πω λοιπόν εγώ το ερώτημα. Είναι εντός? Και αν είναι εντός ένα κόμμα το οποίο καλεί σε ανατροπή τους μαθητές, δεν αποκηρύσει μέλη του, τα οποία, στελέχη του, τα οποία μιλάνε για σφαγεία, για γουναράδικα, και καλλιεργεί υποδαυλίζει γεγονότα απόλυτης αντισυνταγματικής και παράνομης δραστηριότητας στις κουριές. Με συγχωρείτε, αν αυτό εσείς το καταπίνετε εύκολα, συγγνώμη, εγώ δεν το καταπίνω. Πάντως, εγώ βλέπω ότι δεν το καταπίνουν ούτε στελέχη της Νέας Δημοκρατίας. Πριν από λίγο, ο πρώην κυβερνητικός εκπρόσωπος, ο κύριος Αντώναρος, είπε πως όποιος υποστηρίζει. Τώρα χρησιμοποιώ μία δήλωση, αλλά φαντάζομαι δεν θα έχετε πρόβλημα να απαντήσετε και να το σχολιάζετε, μιας που βρίσκεστε εδώ και τοποθετήσετε δημόσια. Είπε, ας πούμε, ότι εάν κάποιος πιστεύει στα αλήθεια ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ακόμα εκτός συνταγματικού τόξου, προφανώς αναφέρεται σε εσάς κύριε Λαζαρίδη, τότε είναι επικίνδυνα ανιστόρητος και πολιτικά ανόητος. Κοιτάξτε, δεν θα σχολιάσω τον κύριο Αντώναρο. Για πάρα πολλούς λόγους. Εγώ θέλω να αποκλιμακωθεί η βία, όχι να γενικευτεί. Ούτε με τον κύριο Αντώναρο, ούτε καν προς το ΣΥΡΙΖΑ. Θα σας πω μόνο το εξής. Όποιος πιστεύει ότι ένα κόμμα το οποίο έχει υποκινήσει, έχει ενθαρρύνει και έχει καλύψει, έχει κατηγορηθεί από άλλα κόμματα της αριστεράς ότι καλύπτει κουκουροφόρους όταν καίγαν την Αθήνα, είναι εντός δημοκρατικού τόξου, με γεια του, με χαρά του. Εγώ λέω ότι δεν είναι.
Και μακάρι και να ήταν. Και μακάρι και να γίνει και πολύ θα το ήθελα και τους το λέω για να το πάρουν χαμπάρι. Συγγνώμη, μην τους χαϊδεύουν μερικοί μερικοί. Κύριε Λαζαρίδη, αν θέλουν αυτό... το καλό της δημοκρατίας, πρέπει να μάθουμε να λέμε και πικρές αλήθειες. Αυτό που λέτε, πόσο απέχει από αυτό που είπε χθες ο κύριος Πάγκαλος, που χαρακτήρισε τον ΣΥΡΙΖΑ τρομοκρατική οργάνωση? Α, δεν θα ασχοληθώ με τον κύριο Πάγκαλο, με συμπαθάτε. Εγώ θα ασχοληθώ. Ναι, αλλά δεν λέτε διαφορετικά πράγματα. Κοιτάξτε, τι θέλετε να σας πω τώρα, να σας μιλήσω για το αν είναι αποδεκτό να θεωρούμε ότι είναι στυλοβάτης της δημοκρατίας ένα κόμμα το οποίο τη θεωρεί τη δημοκρατία αλακάρτ και κατά κανόνα την παραβιάζει, και όταν την παραβιάζουν οι αντίπαλοι του με εγκληματικό τρόπο τσιρίζει, αλλά το ίδιο ότι εξακολουθεί να την παραβιάζει, αυτό το αποδέχεστε? Και επειδή το είπε και ένας τρίτος και κάποιος άλλος είχε αντίρρηση, εγώ πρέπει να δυσκολούμαι με αυτό? Προσπαθώ να σας χτυπήσω ένα καμπανάκι. Σας λέω μία αλήθεια. Ξέρετε, κάποτε πρέπει να λέμε τις αλήθειες. Ο ΣΥΡΙΖΑ με στοχοποιεί από το πρωί. Και λέει το αυτός ο οποίος να τον αποκηρύξει, ο πρόεδρος, ο πρωθυπουργός κτλ. Το ίδιο μου κάνει. Εγώ, κατά συνείδηση, βαράω αυτό το καμπανάκι. Λέω μία κουβέντα παραπάνω από αυτό που με πλήνει ο κ. Παπαχελάς. Τη λέω ολόκληρη. Λέω όλοι έχουμε ευθύνες και όλοι αυτό, πρέπει να τις πάρουμε. Κύριε Λαζαρίδη, σήμερα το πρωί ο κυβερνητικός εκπρόσωπος σε μια αστραπή αντίδραση που είχε εκπροσωπώντας, φαντάζομαι, το Μέγαρο Μαξίμου και την κυβέρνηση, εκτός αν κάνω κάποιο λάθος, κάλεσε όλες τις πολιτικές δυνάμεις του τόπου να συγκεντρωθείτε και να συνεννοηθείτε με ποιο τρόπο θα αντιμετωπίσετε αυτό το φαινόμενο. Και εγώ αυτό προφανώς δεν σας εκφράζει. Όχι, και εγώ το ίδιο κάνω και προσθέτω. Μα εσείς δεν αντιλαμβάνεστε προφανώς σε αυτές τις δυνάμεις των ΣΥΡΙΖΑ με βάση όσα μου λέτε. Εγώ δεν κατάλαβα από τον κύριο Κεδίκογλου ότι το Μέγαρο Μαξίμου κυβέρνηση αποκλείει το ΣΥΡΙΖΑ από αυτό το διάλογο. Συγγνώμη να ολοκληρώσω. Φαίνεται ότι τορπιλίζεται μετά από αυτές τις δηλώσεις που κάνετε. Εντάξει, τώρα να σας πω. Μα θα έρθει τώρα να συμμετέχει σε ένα διάλογο ο ΣΥΡΙΖΑ τη στιγμή που υπάρχει η τοποθέτηση από την καρδιά του Μεγάρου Μαξίμου ότι δεν ανήκει στο συνταγματικό τόπο? Να σας πω ανάποδα. Ένα κόμμα το οποίο καλεί από τη Θεσσαλονίκη με το εμείς ή εσείς να φύγουν οι πράκτορες των ξένων δυνάμεων. Ένα κόμμα που πάει στα σχολεία και μιλάει για ανατροπή της κυβέρνησης, κάνοντας μαθητές να την ανατρέψουν. Ένα κόμμα το οποίο δεν έχει αφήσει γιάφκα τρομοκρατών που να μην την καλύψει. Ένα τέτοιο κόμμα για να συμμετάσχει στο διάλογο πρέπει να ξεπεράσει τον εαυτό του. Αυτό λέω. Να ξεπεράσει τον εαυτό του. Δεν έχω τίποτα με το ΣΥΡΙΖΑ. Πώς δεν έχω? Πού να είχατε, κύριε Λαζαρίδη? Όχι. Ακούστε, δεν σας αρέσει να σας λέω ολόκληρη την αλήθεια, τη μισή. Θα σας πω, όχι, ΣΥΡΙΖΑ ακούω μια χαρά, την αλήθεια σας. Ναι, η έτσι, αλήθεια αυτό δεν μου, σημαίνει λοιπόν, ότι είναι, είναι κοινά ότι όποιος, αλήθεια. Ότι επειδή η δημοκρατία είναι πολύ σοβαρό πράγμα και πρέπει να το παίρνουμε στα σοβαρά και όχι να είμαστε πολιτικώς ορθοί, σας λέω ότι όποιος υπηρετεί τη δημοκρατία και θέλει να ενώσει τις δυνάμεις του και με άλλους για να την υπηρετήσουν μαζί, ακόμα και με αντιπάλους του, πρέπει να είναι σοβαρός απέναντί της, απέναντι στην νομιμότητα, απέναντι στην συνταγματική τάξη. Όχι να την ευτελίζει. Κύριε Λαζαρίδη, όλο αυτό που λέτε και η μέρα που το λέτε, όχι ότι το λέτε μόνο σήμερα, είναι μια πάγια άποψή σας. Επιμένω να σας ρωτώ, δεν ρίχνει λάδι στη φωτιά σήμερα και επιπλέον δεν είναι αποπροσανατολιστικό? Χθες το βράδυ, ξαναλέω, έχασε τη ζωή του ένα 34χρονο νεαρό παιδί από μαχαιριές ενός ανθρώπου που πρόσκειται στη Χρυσή Αυγή για λόγους πολιτικούς. Και εσείς σήμερα λέτε πως για το ξέσπασμα της φασιστικής βίας ηθικός αυτούργος είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Κυρία μου, δεν το λέω αυτό. Λέω ότι ο φαύλος κύκλος της βίας τροφοδοτείται από πολλούς. Και όλοι πρέπει να σταματήσουν. Από τη Χρυσή Αυγή δεν μπορώ να συζητήσω πολιτικά. Η Χρυσή Αυγή δεν ζητάω τίποτα άλλο, δεν με το πιστεί σαν οργάνωση εγκληματική. Με κάποιους που μπορεί να συζητήσει κανείς πολιτικά τους, μου έχετε και εσείς ευθύνη. Πού το βρήκατε το ηθικός αυτούργος? Εσείς πιστεύετε ότι δεν έχει ευθύνη η φρασεολογία και η πρακτική του ΣΥΡΙΖΑ? Αν αυτό πιστεύετε, διαφωνούμε. Αλλά τι σημαίνει ότι χθες σκοτώθηκε ένας άνθρωπος? Διαφωνώ με το άλλο προσπαθώ... με την εξίσωση των δύο περιπτώσεων και με το άλοθη που μπορεί να δίνεται σε μια εγκληματική πράξη προερχόμενη από μέλη της Χρυσής Αυγής. Δηλαδή, αυτό διαφωνώ. Η Χρυσή Αυγή με έχει στοχοποιήσει από καιρό. Τώρα με στοχοποιεί και ο ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ με έχω τη συνείδηση μου ήσυχη. Για να αποδυναμωθεί η δημοκρατία βάζουν το χεράκι τους πολλοί.
Και αυτό πρέπει να σταματήσει. Και για να σταθεροποιηθεί η δημοκρατία πρέπει να πάρουν τις ευθύνες του όλους. Και αυτό πρέπει να τους το λέμε. Και να ξέρετε ότι, θα σας επαναλαμβάνω, αν έχω εγώ άδικο, μην ακούσετε μια στραβή άποψη. Δεν χάθηκε ο κόσμος. Ακούγονται πολλές. Αυτή η πόλωση, κύριε Λαζαρίδη, εγώ θα απευθύνω εξίσου πιεστικές ερωτήσεις και σε μέλη του ΣΥΡΙΖΑ και σε στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ. Αλλά. Δεν είναι ακραίοι. Θέλω... Δεν είναι ακραίοι. Εγώ τους λέω ακραίους. Είναι δική μου άποψη ότι είναι ακραίοι. Οι ακρότητές τους βοηθάνε τη δημοκρατία. Είναι δική μου η αντίρρηση μόνο. Βοηθά τη δημοκρατία η διαρκής ταύτιση όμως του ΣΥΡΙΖΑ με ακραίες συμπεριφορές. Γιατί εγώ μπορώ να καταλάβω, μπορώ να αντιληφθώ ότι σαν πολιτική τακτική μπορεί να σας συμφέρει να ταυτίζετε διαρκώς στο ΣΥΡΙΖΑ και με κάθε ευκαιρία με το πολιτικό περιθώριο, ότι μια τέτοια τακτική είναι συμφέρουσα. Συμφέρουσα για την κοινωνία και τη δημοκρατία μας που μας λέτε είναι. Συγγνώμη, εγώ μίλησα για γουναράδικα. Ξέρετε, θα πει γουναράδικο, θα πει σφαγείο, παραπέμπει σε σφαγή. Εγώ μίλησα γι' αυτό. Συγγνώμη, μου κάνετε τόση ώρα ερωτήσεις. Μήπως ταυτίζω, σας λέω δεν ταυτίζω. Μήπως δίνω άλοθη, σας λέω δεν δίνω άλοθη. Μιλάνε για σφαγείο. Και δεν έχω δικαίωμα να πω, παιδιά, έχετε κι εσείς ευθύνη για την κλιμάκωση της έντασης. Όχι, έχει, προφανώς έχετε το δικαίωμα να εκφράζετε τη γνώμη σας όπως νομίζετε. Και ο κόσμος έχει δικαίωμα να μας κρίνει. Εάν αυτή η τόσο προπολιτικός ανορθόδοξη άποψη, που είναι προφανής κατά την άποψή μου, πρέπει να υπόνοιται. Ο κύριος Βενιζέλος, αντιπρόεδρος της κυβέρνησης, φαντάζομαι. Την κατάρτισή του εκτιμάτε και εσείς, κύριε Λαζαρίδη, είπε ότι θα πρέπει να διαχωρίσουμε αυτούς που καλλιεργούν την ένταση από αυτούς που έχουν ως επιλογή τις πράξεις βίας. Ασφαλώς, αλλά πρέπει, βεβαίως, αλλά πρέπει και αυτούς που καλλιεργούν την ένταση να τους θέτουμε πρώτων ευθυνών τους. Αυτό έκανα. Γιατί σας λέω, εγώ κοιτάω τους τηλεθεατές στα μάτια και τους λέω ότι αν θέλετε να μην υπάρξουν κι άλλοι νεκροί, πρέπει όλοι να απαιτήσετε αυτή η φραστική βία και αυτή η στρατηγική της κλιμάκωσης να σταματήσει από όλους. Από τη Χρυσή Αυγή δεν μπορεί να το συζητήσετε, γιατί αυτή δεν μπορεί να συζητήσει. Είστε πολιτικά. Υπέρ του να τεθεί εκτός νόμου η Χρυσή Αυγή, κύριε Λαζαρίδη? Είμαι υπέρ του να προωθούν τα μέτρα αυτά από τα οποία προωθούνται. Το τι θα γίνει, επιτρέψτε μου να μην το κουβεντιάσουμε σήμερα. Πρέπει να προωθούν μέτρα αποφασιστικά και λυσιτελή. Το ενδεχόμενο της παραίτησης, στο οποίο σας προτρέπει ο ΣΥΡΙΖΑ, το σκέφτεστε? Δεν τα παίρνω όλα στα σοβαρά, γιατί αν τα παίρνω μπορεί και να στεναχωριόμουν. Αλλά δεν είμαι τέτοιος τύπος. Κύριε Λαζαρίδη, σας ευχαριστώ πολύ να που ήσασταν εδώ μαζί μας στον Sky. Κυρίες και κύριοι, πάμε να δούμε τώρα πώς έχουν αποτυπωθεί οι δραματικές εξελίξεις στη χώρα μας στο Διεθνή Τύπο. Το δελτίο της Παγκόσμιας Υπηρεσίας του BBC που καλύπτει τη γενική απεργία στην Αθήνα αλλάζει θέμα. Ένας αριστερός μουσικός μαχαιρώθηκε θανάσιμα στην Αθήνα. Η αστυνομία συνέλαβε ως ύποπτο ένα μέλος του ναζιστικού κόμματος Χρυσή Αυγή μετά το σκοτωμό. Από το πρωί, ο ανταποκριτής της Βρετανικής ραδιοτηλεόρασης μεταφέρει στον υπόλοιπο κόσμο την είδηση. Ο 45χρονος δράστης ομολόγησε πλέον την ενοχή του και παραδέχθηκε ότι είναι υποστηρικτής της Χρυσής Αυγής του νεοναζιστικού κόμματος, τα γραφεία του οποίου τώρα ερευνώνται από την αστυνομία. Με τον Υπουργό Δημοσίας Τάξης να χαρακτηρίζει την κατάσταση κρίσιμη και να ακυρώνει προγραμματισμένο ταξίδι του στη Ρώμη. Σε συζήτηση στο βρετανικό ραδιόφωνο, η δολοφονία χαρακτηρίζεται έκφανση της πολιτικής έντασης που έχει προκαλέσει η οικονομική κρίση. Ενώ η εφημερίδα Guardian, σε δημοσίευμα με τίτλο «Μέλος της Ελληνικής Χρυσής Αυγής συνελήφθη για το φόνο αριστερού καλλιτέχνη της hip-hop», σχολιάζει ότι το περιστατικό ρίχνει μια βαριά σκιά πάνω από τις απεργιακές κινητοποιήσεις. Σε ανταπόκριση του γαλλικού καναλιού France 24 αναφέρεται χαρακτηριστικά. Χθεσινό βραδινή δολοφονία με μαχαίρι σε συνοικία του Πειραιά με θύμα έναν μουσικό 34 ετών, τον Παύλο Φίσα, και δράστη, σύμφωνα με τις μαρτυρίες, ένα μέλος της Χρυσής Αυγής, του φασιστικού κόμματος που απέκτησε κοινοβουλευτική εκπροσώπηση πριν από ένα χρόνο. Η γαλλική εφημερίδα Liberation έχει τίτλο «Ένας ακτιβιστής ράπερ μαχαιρώθηκε από μέλος της Χρυσής Αυγής στην Ελλάδα». Σε δήλωση για το φωνικό συμβάν προέβη ο επικεφαλής των Σοσιαλδημοκρατών στο Ευρωκοινοβούλιο. Είναι σοκαριστικό και απαράδεκτο από κάθε άποψη αυτό το περιστατικό σε μια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι θανατηφόρες επιθέσεις σε μετανάστες και αριστερούς δεν θα λύσουν το πρόβλημα των κοινωνικών ανισοτήτων και των οικονομικών προβλημάτων της Ελλάδας. Είναι πολύ σημαντικό η ελληνική κυβέρνηση και το κοινοβούλιο να καταλήξουν σε σοβαρές προτάσεις πάνω στο πώς θα σταματήσουν αυτές τις εξτρεμιστικές επιθέσεις, συμπεριλαμβάνοντας την πιθανότητα απαγόρευσης του κόμματος Χρυσή Αυγή συνολικά. Ενώ σε αφιέρωμα της γαλλικής τηλεόρασης αναφέρεται.
Η μαύρη σημαία και το σύμβολο που μοιάζει με τον αγγελωτό σταυρό παραπέμπουν στις χειρότερες ώρες του ναζισμού. Ομοφοβικοί και υπερεθνικιστές, η ομάδα που ιδρύθηκε στις αρχές της δεκαετίας του 90 έχει σαφέστατα ρατσιστικό λόγο. Να καλησπέρα στο σημείο αυτό την κυρία Νάντια Βαλαβάνη, βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ. Καλώς ήρθατε, κυρία Βαλαβάνη. Ακούσατε τι είπε πριν από μερικά λεπτά ο κύριος Λαζαρίδης. Δώστε μου μία απάντηση πρώτα απ' όλα. Πώς σχολιάζετε τα όσα ακούσατε? Κοιτάξτε, εγώ τι να σας πω. Θυμάμαι το χρύσανθο της αριστεράς, πάλι ποτέ. Θυμάμαι το χρύσανθο του Πολυτεχνείου. Και πραγματικά αισθάνομαι να μελαγχολώ αβάσταχτα. Αλλά όπως καταλαβαίνετε δεν είναι προσωπικό θέμα. Δεν είναι ένα θέμα που αφορά μόνο τον κύριο Λαζαρίδη. Ο κύριος Λαζαρίδης είναι πολύ στενός συνεργάτης του Πρωθυπουργού. Βρίσκεται στο επίκεντρο του επιτελείου που χαράζει αυτή τη στιγμή κεντρικά πολιτική για τη Νέα Δημοκρατία. Και γι' αυτό ακριβώς αυτές οι δηλώσεις που... Τι να πω, δεν θέλω να εκφράζομαι έτσι, αλλά κάποια από αυτά τα πράγματα που λέει για το ΣΥΡΙΖΑ έχουν σχεδόν παραλυρηματική υφή. Κυρία Βαλαβάνη, πάντως ο κύριος Λαζαρίδης αναφέρεται αφορούν, και σε κάποια πραγματικά γεγονότα. Αναφέρθηκε στις περίφημες δηλώσεις για τα γουναράδικα, αναφέρθηκε στην ιστορία με τις κουριές. Όλα αυτά είναι πράγματα που στα αλήθεια είτε δεν είτε διστάσατε να καταδικάσετε. Η φράση για τα γουναράδικα ενός βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ αποτέλεσε, ο οποίος κατάγεται από την Καστοριά, που ως γνωστόν είναι κέντρο της Γούνας στην Ελλάδα, αποτέλεσε, δεν θα σας πω στις αριστερές εφημερίδες, τα Νέα για παράδειγμα, που τα διαβάζω καθημερινά, αντικείμενο ανάλυσης ιστορικών, οι οποίοι είπαν ότι ο τρόπος που μεταφράστηκε, που είναι αυτός ο τρόπος που σας είπε πριν λίγο ο κύριος ότι στέλνουμε τους αντίπαλους στο σφαγείο, ότι αυτή ήταν η έννοια. Δεν έχει καμία σχέση με την ιστορία και αυτή ήταν μια φράση που έλεγε ο Άρης υπονοώντας ότι θα θυσιαστούν οι αριστεροί σε μια ήττα στον Εμφύλιο. Μην βιάσουμε δηλαδή, την ιστορία. Αναφέρεται όμως ο κύριος Λαζαρίδης, επειδή πολλές φορές έχει γίνει αυτή η πολιτική συζήτηση, έχει απασχολήσει πρόεδρο, την επικαιρότητα, για τον πρόεδρο πώς ο ΣΥΡΙΖΑ, μισό λεπτό, αρνείται ή διστάζει σε πολλές περιπτώσεις να καταδικάσει είτε δηλώσεις είτε πράξεις που σχετίζονται με τη βία. Κοιτάξτε, ο ΣΥΡΙΖΑ έχει μια πάρα πολύ καθαρή γραμμή σε σχέση με το τι στηρίζει και το τι δεν στηρίζει. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ένα κόμμα που θέλει ένα πολιτικό κίνημα ανατροπής της κυβέρνησης. Γι' αυτό παλεύουμε με συγκεκριμένους πολιτικούς στόχους και δεν έχουμε κάποια τρέλα να ρίξουμε την κυβέρνηση. Θέλουμε να ανατρέψουμε αυτή την πολιτική που είναι η πολιτική που καταστρέφει τη χώρα. Στο βαθμό που αυτή η κυβέρνηση δεν έχει υπάρξει καμιά ελπίδα να αλλάξει η πολιτική. Κατά τον κύριο Λαζαρίδη όμως. Ναι, για την κοινωνία με τον τρόπο που το κάνετε. Ουσιαστικά, και αυτή, είτε Λαζαρίδης η προτροπή σας σε αυτή την ανατροπή που περιγράφετε, είτε η αμφιθυμία σας. Μισό λεπτό, κυρία Βαλαβάνη, για να μιλάμε μαζί. Αυτή. Είτε η αμφιθυμία σας στο να καταδικάσετε συγκεκριμένες πράξεις, οποίες και αναφέρθηκε, ρίχνει νερό στο μήλο της βίας. Δεν σας ταυτίζει, λέει, με τη Χρυσή Αυγή, όμως η δημοκρατία έχει πολλούς εχθρούς και. Αυτή η τακτική που ακολουθεί ο ΣΥΡΙΖΑ υπονομεύει τη δημοκρατία και προκαλεί τη βία. Τώρα κύριε Κοσιόνη, τι να σας πω πραγματικά. Εγώ τόνισα ένα πολιτικό κίνημα ανατροπής. Δεν είναι παρτιζάνικη οργάνωση ο ΣΥΡΙΖΑ, ούτε παρτιζάνικο κόμμα. Δρά στο φως της δημοσιότητας, ανοιχτά στηρίζει ή δεν στηρίζει πράγματα και το ότι είναι γνωσμένος αντίπαλος αυτής της πολιτικής, αυτό είναι κάτι που πηγάζει μέσα από τις προγραμματικές μας θέσεις και είμαστε περήφανοι για αυτές τις προγραμματικές θέσεις, γιατί όποιος σήμερα δεν τάσεται υπέρ της ανατροπής αυτής της πολιτικής, τάσεται ουσιαστικά υπέρ της συνέχης της καταστροφής τη χώρα. Καλά, και των εργαζόμενων ανθρώπων. Αλλά εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι η δικιά μας θέλω άποψη. Θέλω να παρατηρήσω επιπλέον και το εξής. Εμείς δεν κάνουμε. Επειδή πίεσε τον κύριο Λαζαρίδη, θα πιέσω και εσάς. Πολύ φοβάμαι ότι βρισκόμαστε μπροστά σε ένα σχέδιο αποσταθεροποίησης και αποπροσανατολισμού ενορχιστρωμένο από ακροδεξιά κέντρα και την νεοναζιστική συμμορία της Χρυσής Αυγής, είπε ο κύριος Τσίπρας σήμερα στη δήλωσή του, αμέσως μετά
το ξέσπασμα αυτής της τραγικής εξέλιξης με το θάνατο του 34χρονου, τη δολοφονία του 34χρονου και κατηγόρησε τον Πρωθυπουργό ότι φέρει ευθύνη για την κατασκευή της θεωρίας των δύο άκρων. Τη μέρα λοιπόν θα το απευθύνω και σε εσάς σε αυτό το πλαίσιο αυτό το ερώτημα. Τη μέρα που η Ελλάδα θρηνεί ένα νέο άνθρωπο κάτω από αυτές τις συνθήκες. Το πρώτο μέλημα του αρχηγού του κόμματός σας είναι να βάλει κατά του κυρίου Σαμαρά. Δεν είναι στρατηγική ένταση σε αυτό, κυρία Βαλαβάνη. Κοιτάξτε, επειδή έτυχε να είμαι παρούσα στην Ολομέλεια της Βουλής όταν ξεκίνησε και δεν ξεκίνησε με τον κώδικα περί δικηγόρων, ξεκίνησε με το χθεσινό έγκλημα που δώστε μου τη δυνατότητα, επειδή μπήκαμε κατευθείαν στο θέμα, να εκφράσω πραγματικά τα πιο θερμά και πραγματικά και ουσιαστικά μου συλληπιτήριο στην οικογένειά του που δεν πρόκειται, τον έχασε. Και είναι πραγματικά φοβερό ο τρόπος, όχι μόνο το τον έχασε, αλλά και ο τρόπος, γιατί και αυτό ακόμα σημαδεύει την απώλεια. Όταν λοιπόν άκουσα τον κύριο Παπαδημούλη που μίλησε σαν κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ, δεν είπε τίποτα από όλα αυτά. Τι είπε ο κύριος Παπαδημούλης? Είπε ότι θα πρέπει να υπάρξει αποφασιστική καταδίκη. Εγώ αναφέρομαι στην δήλωση του Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ, όμως, κύριε Βαλαβάνη. Όμως, αυτό σας λέω. Αποφασιστική καταδίκη σε όλες τις πλευρές και κάλεσε και τον κόσμο της Νέας Δημοκρατίας, όχι μόνο τον κόσμο στη βάση τους εργαζόμενους και τα λοιπά, που με αυτούς μαζί είμαστε στο μαζικό κίνημα, μαζί συμπορευόμαστε στους αγώνες, δεν μας χωρίζει τίποτα από αυτούς, αλλά και τον πολιτικό κόσμο της Νέας Δημοκρατίας. Δέστε τα πρακτικά της Βουλής το πρωί σε συστράτευση. Την ίδια ώρα που λεγόταν αυτά τα πράγματα μέσα στη Βουλή, επίσημα ήταν η επίσημη τοποθέτηση του ΣΥΡΙΖΑ. Την ίδια ώρα ακουγότανε η θεωρία των δύο άκρων. Αυτά που λέει ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ είναι απάντηση σε αυτά που είπε το πρωί στο Μέγκα ο κύριος Λαζαρίδης. Κάνοντας την υπόθεση ότι υιοθετούνται όλα αυτά πλήρως από τον Πρωθυπουργό, εξαπέλυσε ο κύριος Τσίπρας την επίθεση στον Πρωθυπουργό. Η θεωρία των δύο άκρων δυστυχώς δεν πρωτολέχτηκε σήμερα. Ο κύριος Σαμαράς ο ίδιος την έχει εκφράσει, το ξέρετε, πολλές φορές, εδώ και πάρα πολλούς μήνες. Είναι μια θεωρία η οποία την έχει πάρει από την περίοδο της Βαϊμάρης και η οποία βέβαια πρέπει να σας πω, επειδή μελετώ αυτή την περίοδο εδώ και πολλά χρόνια, ότι ήταν το ίδιο ανιστόρητη τότε με αυτή που ήταν τώρα. Γιατί ο ναζισμός δεν ήρθε στη Γερμανία επειδή το Κομμουνιστικό Κόμμα Γερμανίας και τα τάγματα εφόδου κονταροχτυπιότανε στο δρόμο, γιατί αυτό ήταν η θεωρία των δύο άκρων. Ήρθε επειδή υπήρξε μια πολιτική του καγκελάριου Μπρίνινγκ που ήταν όχι νεοφιλελεύθερος αλλά φιλελεύθερος. Λοιπόν, επιτρέψτε μου μόνο αυτό. Που έμοιαζε πάρα πολύ με τη σημερινή, που οδήγησε σε 5 εκατομμύρια άνεργους και που από το 29 και μετά μια μικρή περιθωριακή δύναμη όπως ήταν ο ναζισμός, ένα μικρό κόμμα θα σας πω εγώ κάτω από το 1% όπως ήταν για 20 χρόνια η Χρυσή Αυγή, το εκτείναξε πατώντας σήμερα η Χρυσή Αυγή στα βαλτονέργια του μνημόνιου. Επειδή, και το λοιπόν, έκανε κόμμα σοβαρό επειδή, κοινοβουλευτικό λοιπόν, αυτός και ο κίνδυνος ελοχεύει και βέβαια θα δεν είναι αφήσετε μόνο κατά αυτό, μέρους έτσι, άλλα. Όλες οι πλευρές τις πολιτικές σκοπιμότητες να κάνετε ένα μορατόριουμ, να κάτσετε κάτω κυρία Βαλαβάνη, να δείτε με κοινή με συστράτευση, με συμπόρευση πώς θα αντιμετωπιστεί αυτός ο κίνδυνος, πώς θα αντιμετωπιστεί ένας εχθρός που καταλαβαίνουμε όλοι ότι για όλα τα κόμματα βγάζω έξω την Χρυσή Αυγή, είναι κοινός. Κοιτάξτε, την 21η Απριλίου φέτος... Ή θα εγκλωβιστείτε σε αυτή την πόλωση και σε αυτή την αντιπαράθεση την που κάνει κακό και στην κοινωνία και σε όλους. Την 21η Απριλίου φέτος εγώ συμμετείχα όχι σαν άτομο, σαν εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ στην εκδήλωση που έγινε, ήταν η κεντρική πρωτοβουλία του ΙΣΤΑΜΕ για την 21η Απριλίου με θέμα την αντιμετώπιση του νεοναζιστικού φαινόμενου και της Χρυσής Αυγής. Δεν από μπορείτε να το αντιμετωπίσετε μόνοι σας όμως. Ρωτώ είχε εάν πάρει θα μέρος επιχειρήσετε... ο κύριος Βαρβιτσιώτης. Μα είμαστε όλοι εκεί. Αυτό έχει ήδη συμβεί. Αυτό έχει ήδη συμβεί. Εκεί, άρα λοιπόν, θα ανταποκριθείτε στο κάλεσμα σήμερα του κυβερνητικού εκπροσώπου. Μπορώ να σας πω τι είπα, που ξαναλέω δεν είναι η δικιά μου προσωπική άποψη με στενό τρόπο. Εξέφραζα το ΣΥΡΙΖΑ. Είπα ότι χρειάζονται πολλαπλά μέτωπα
με όλες τις δυνάμεις που μπορούν να, τις πολιτικές και κοινωνικές που μπορούν να συμμετέχουν. Μάλιστα. Για να αντιμετωπιστεί αυτός ο κίνδυνος. Είναι φανερό ότι αν η γενουσιουργή αιτία είναι τα απονέργεια του μνημόνιου, δεν μπορείς ενάντια στο μνημόνιο να πας με τη Νέα Μάλιστα. Δημοκρατία. Μπορείς να πας όμως και πρέπει να πας για όλα τα κυρία άλλα. Βαλαβάνη, και να μείνουμε σε αυτά γιατί δεν έχω άλλο χρόνο. Υπάρχει δημοκρατικός πολιτικός κόσμος, ο οποίος καταλαβαίνει ποιος είναι εντός και ποιος είναι εκτός συνταγματικού. Θέλω να σας πλαισίου, εδώ συνταγματικού τόξου. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ και μαζί μας. Επιτρέψτε μου να πω την εξής κουβέντα κλείνοντας, ότι παρακαλώ. Με τρόμαξε λίγο αυτό που είπε ο κύριος Λαζαρίδης προηγουμένως, ότι θα έρθουν και άλλοι νεκροί. Ο μόνος τρόπος να έρθουν και άλλοι νεκροί, δεν καταλαβαίνω αυτή τη σιγουριά του, από πού την αντλεί, είναι... Ξέρετε που ήταν, ποιο ήταν το σημείο καμπής. Το πέραμα ήταν. Με το πέραμα πέρασε η Χρυσή Αυγή από το κυνήγι των μεταναστών τη νύχτα, 10 μπρατσομένοι, έναν μελαψό, τον στριμώχνου στη γωνία μέσα στα σκοτάδια, στο να στήσει ενέδρα και να χτυπήσει στο φως λοιπόν. Της μέρας το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Και στη συνέχεια όλα τα υπόλοιπα. Ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας στο δελτίο μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ εγώ. Να υπάρξουν και άλλοι νεκροί είναι μέσα από δύο δρόμους. Είτε αν υπάρξει ατιμωρησία, που εύχομαι και ελπίζω και πιστεύω ότι δεν θα υπάρξει, οπότε θα είναι ανοιχτή πρόσκληση. Βάλτε μια τελεία, για παρακαλώ. Είτε αν υπάρχει κάποιο σχέδιο που εκπορεύεται κεντρικά από παρακρατικά κέντρα, οπότε σε αυτή την περίπτωση βέβαια θα πρόκειται για στρατηγική ένταση που είναι ενταγμένη ουσιαστικά μέσα η Χρυσή. Τα καταγράφουμε, κυρία Βαλαβάνη, σας ευχαριστώ θερμά. Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, να δούμε τι δήλωσε ο κύριος Πάνος Καμένος, ο πρόεδρος των Ανεξαρτήτων Ελλήνων, πριν από λίγο, εξερχόμενος από το Ναυτικό Νοσοκομείο. Σήμερα είναι μια μέρα που θρηνούμε όλοι οι Έλληνες το θύμα του ναζισμού, του νεοναζισμού. Το θύμα εκείνων που θέλουν την αποσταθεροποίηση της χώρας. Οι παρακρατικοί μαζί με τους ναζιστές επιθυμούν την πατρίδα μας να την παραδώσουν τους δανειστές. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες ζητάμε την ενότητα του ελληνικού λαού απέναντι σε αυτούς που με εντολές προσπαθούν να δημιουργήσουν ένα κλίμα τρομοκρατίας, ένα κλίμα υποταγής στην Τρόικα και στους δανειστές και την εφαρμογή του άρθρου 120 συντάγματος. Δηλαδή της προάσπισης του τάγματος από το σύνολο του ελληνικού λαού. Οι Έλληνες μπορούν να ξεσηκωθούν με ειρηνικό τρόπο και να πετύσουν με μια συντακτική εθνοσυνέλευση την απαλλαγή της πατρίδας από την ξένη κατοχή. Η ηθική αυτουργή της επίθεσης εναντίον μου είναι όλοι εκείνοι οι οποίοι υπηρετούν τα συμφέροντα. Άκουσα με μεγάλη προσοχή τον συνάδελφό σας, τον κύριο Άρη Πορτοσάλτε, ηθικό αυτουργό της επίθεσης εναντίον μου, όπως και όλων εκείνων των εφημερίδων. Που με χρήματα της εταιρείας Ελληνικός Χρυσός με λίντζαραν πολιτικά σήμερα το πρωί. Τους το χαρίζω. Και τους λέω ότι οι Έλληνες είμαστε μια κοινωνία δημοκρατών που θα αντισταθεί στις τακτικές αυτές. Θα απαντήσουμε με δημοκρατικό τρόπο, με ηρεμία, με ειρήνη απέναντι στο φασισμό και στα συμφέροντα που θέλουν να καθυποτάξουν τον ελληνικό λαό. Η επίθεση που δεχτήκατε δεν σχετίζεται, πιστεύετε, με τη δική σας προστροπή πριν από λίγες ημέρες να λιντσάρουν οι πολίτες έναν ερωτοδήμαρχο? Εχθές από το ΜΕΚΑ, ο δικός σας δημοσιογράφος, ο αδελφός του Υπουργού, ο κύριος Καψής, προέτρεψε να με λιντσάρουν. Σας τον χαρίζω, κυρία μου. Όπως χαρίζω και στον κύριο Μπόμπολα, των συμφερόντων του Ελληνικός Χρυσός και των Ορυχείων, την επίθεση εναντίον μου. Ας επιτεθούν όσο θέλουν σε εμάς. Είμαστε πολύ πιο ισχυροί από αυτούς. Και να το παίξετε αυτό, αλλιώς θα το παίξουμε εμείς στο διαδίκτυο. Γεια σας. Μάλιστα, αυτή ήταν η δήλωση του κυρίου Καμένου, βγαίνοντας από το Ναυτικό Νοσοκομείο, όπου πήγε μετά την επίθεση που δέχθηκε στο Κερατσίνι. Τον είδαμε εμφανώς φορτισμένο και με ματωμένο το πουκάμισο. Πάμε τώρα στον Νίκο Υποφάντη. Βρίσκεται στον Πειραιά, στα δικαστήρια, εκεί όπου μεταφέρθηκε νωρίτερα, Νίκο, κάτω από δρακόντια μέτρα ασφαλείας, ο 45χρονος δράστης της δολοφονίας του Παύλου Φίσα. Δεν έχω ήχο από τον Νίκο. Μια μισή ώρα. Τώρα σε ακούμε, Νίκο. Αν μπορείς να επαναλάβεις, σε παρακαλώ. Ο 45χρονος λοιπόν δράστης και οι τρεις συλληφθέντες που βρίσκονται μαζί του πάνω από μια μισή ώρα στο γραφείο του προϊσταμένου της Εισαγγελίας Πρωτοδικών Πειραιά, του κ. Πανάγου. Και αυτό το οποίο μαθαίνουμε είναι ότι κανένα δικηγορικό γραφείο από τον Πειραιά δεν δέχθηκε την υπεράσπισή του. Έτσι, η Εισαγγελία αναγκάστηκε να ζητήσει τη συνδρομή δικηγορικού γραφείου της Αθήνας, το οποίο και αυτό με τη σειρά ζήτησε να μην δημοσιευτεί.
όνομα του δικηγορικού γραφείου. Περισσότερα από μια μισή ώρα οι πληροφορίες αναφέρουν που έχουμε μέχρι τώρα είναι ότι θα ζητήσει προθεσμία για να απολογηθεί στον ανακριτή ο 45χρονος δράστης την με Παρασκευή. Συγχωρείς, παρακολουθούμε τα πλάνα από την μεταγωγή του 45χρονου στα δικαστήρια του Πειραιά. Βλέπουμε πόσο ισχυρή είναι η αστυνομική δύναμη και είχαν ληφθεί και έκτακτα μέτρα στο δρόμο προκειμένου να αποφευθούν επεισόδια. Ακριβώς. Δημιουργίες των ΜΑΤ έχουν την ώρα το δικαστικό μέγαρο του Πειραιά. Προσπάθησαν κάποιες ομάδες ατόμων να έρθουν εδώ να διαμαρτυρηθούν, αλλά δεν είχαν καμία απολύτως πρόσβαση με την κεντρική είσοδο του δικαστικού μεγάρου. Αυτή τη στιγμή κλείνουμε περίπου μία ώρα και 40 λεπτά που ο δράστης και οι τρεις συγκατοικορούμενοι του βρίσκονται αυτή τη στιγμή μέσα στο γραφείο του εισαγγελέα. Δεν ξέρουμε πόση ώρα ακόμα θα συνεχίσει να βρίσκεται εκεί. Πάντως το σίγουρο είναι ότι η πληροφορία η οποία έχουμε ότι έχει ζητήσει προθεσμία να απολογηθεί στον ανακριτή την Παρασκευή. Θα δούμε αν θα του δοθεί, θα δούμε ποια θα είναι η απάντηση του εισαγγελέα. Ευχαριστούμε πολύ τον Νίκο Υποφάντη. Αυτά και από τα δικαστήρια του Πειραιά. Μείνετε τώρα.